Καλησπέρα σας, εδώ είμαστε Λίμπερο 107,4, All About Arison Air, ξεκινάμε και θα πάμε παρέα μέχρι και τις 7, στην τελευταία εκπομπή του χρόνου. Όχι, την τελευταία εκπομπή μιας πολύ γεμάτης εβδομάδας είναι η αλήθεια, όσον αφορά τα τουάρι. Χρήστα Θοτσαλτίδης και Νίκος Παπαδόπουλος στα μικρόφωνα, Γιάννη Ζάτσης στην ρύθμιση του ήχου και όλοι εσείς φυσικά που θα είστε παρέα μαζί μας μέχρι και τις 7. FM και ενώ γράφετε το μήνυμά σας και το στέλνετε στο 54526. Το σχόλιο σας, την τοποθέτησή σας για αυτά που θα συζητήσουμε και εμείς στην πρώτη ώρα της εκπομπής εδώ πέρα με τον Χρύσανθο και ό,τι άλλο έχετε εσείς στο μυαλό σας, έχοντας μπει για τα καλά πλέον στην νέα σεζόν, με όλα αυτά τα οποία γίνονται τις τελευταίες μέρες και σε μια εβδομάδα που ο Ιντέγε Μπράουν μονοπόλησε το ενδιαφέρον. Έχω βάλει ωραίο τίτλο αύριο στην άλυσή σας για αυτό το θέμα, να πάρει λέμε να διαβάσετε για τον Μπράουν Ιντέγε. Λοιπόν, έχουμε βέβαια και άλλα μεταγραφικά, γιατί σιγά σιγά το θέμα τον Ιντέγε, από τη στιγμή που ήρθε, παρουσιάστηκε, αποθεώθηκε, ξεκίνησε τις προπονήσεις, okay, περνάει στην άκρη. Έρχονται άλλα από πίσω, σημαντικά ζητήματα για τον Άρη που έχει ξεκινήσει την προετοιμασία του. Λυψός είναι η αλήθεια σε αυτές τις πρώτες μέρες, καθώς δεν είναι πάρα πολλοί οι παίχτες που συμμετέχουν στις προπονήσεις για την ώρα. Είχαμε βέβαια δύο νέα πρόσωπα τελευταία 24 ώρα, το Χάμζα Γιουνές και τον Μπράουν Ιντέγε, που μπήκανε και τέθηκαν στη διάθεση του Σάββα Βαντελίδη για αυτή την πρώτη φάση των προπονήσεων. Από εβδομάδα θα έρθουν και οι διεθνείς, θα έρθουν και αυτοί που μπαίνουν στο κλαμπ των παντρεμένων, σιγά σιγά. Θα έρθουν λογικά και κάποιες από τις επόμενες μεταγραφικές κινήσεις της ομάδας, η οποία φουλάρι πλέον νομίζω έχει μπει στην τελική ευθεία για να κλείσει τουλάχιστον τις βασικές τρύπες που υπάρχουν, καθώς ο Άρης σε 9 μέρες. Σε 10 μέρες από τώρα αναχωρεί για την Ολλανδία που θα πραγματοποιήσει το βασικό στάδιο της προετοιμασίας του. Περιμένουμε λοιπόν να δούμε αν το Σαββατοκύριακο θα έχουμε κάποιες εξελίξεις. Θα πούμε τα δεδομένα που υπάρχουν για όλες τις ανοιχτές υποθέσεις του Extreme, όπου από σήμερα το πρωί διαβάζεται νωρίς στο All About Aris την εναλλακτική όσο δεν προχωράει του Ντάνιελ Μαντσίνη και εναλλακτική ακούει στο πολύ γνώριμο όνομα του Ιωάννη Φετφατζίδη. Θα ακούσετε τι ακριβώς συμβαίνει όσον αφορά την ενίσχυση του Άρη στο κέντρο της άμυνας. Θα ακούσετε αν προκύπτει κάτι από την παρουσία του Θόδωρου Καρυπίδη στην Θεσσαλονίκη από χθες. Έχει ανεβάσει και ένα story ο πρόεδρος από την Χανθ που οδηγάει αργά το βράδυ. Ο Ιντέγε που ανέβασε 7-25 story από την παραλία που πήγαινε στην προπόνηση. Το πρωί! 7-25 story. Έγραφε 6-35. Έχει κάνει boomerang την Λεωφόρο Νίκης. Γιατί μένει σε γνωστό ξενοδοχείο στα δυτικά. Αυτές τις πρώτες μέρες παρουσίασε εδώ πέρα στην ομάδα. Γι' αυτό και άργησε χθες να έρθει. Γιατί πήγαν να τον παραλάβουν από εκεί και έπεσαν σε κίνηση. Αλλά εντάξει, κάλιο αργά παρά ποτέ. Ήρθε στο τέλος, μίλησε, βρήκαμε και τα κλειδιά μας. Ήταν πολύ βασική προϋπόθεση αυτή. Δέχτηκα πολλά μηνύματα και σας ευχαριστώ για το ενδιαφέρον με το θέμα με τα κλειδιά. Λοιπόν, που κλείνουμε χθες το απόγευμα και με πήρε ο πατέρας μου τηλέφωνο στα καπάκια. Μου λέει τι έπαθε, πού είναι. Ποιος? Ο πατέρας μου, μόλις κλείνουμε χθες που είμαστε στο αμάξια. Με τα κλειδιά, λέει τι έπαθε, πού είναι. Ορίστε, όλοι ενημερώνονται, οι πάντες. Υπάρχει ενημέρωση, φίλε. Ακούει πολύ λάθος το λαμπάω τάξο. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Δεν σ' άκου και σου λέει τι γίνεται, πού είναι το παιδί. Ναι, πού είναι το παιδί. Τον έδιωξε, τον έφαγε. Ανησύγησε, λέει, χάσε τα κλειδιά του. Λέει, αγόρι μου, τι έπαθε, πάρε τον αδελφό σου να στα φέρει. Τέλος πάντων, λοιπόν. Τι έχουμε. Τι να κάνει αυτό το αναδιάρθρωση συμβολίου, μου άρεσε. Αν τελικά ολοκληρωθεί το σκάνδαλο, λέει να πάρει τώρα. Διάβασε το κανονικά, ρε. Α, ο 741 λοιπόν. Που. Πώς το λέω, σαν μας τώρα δεν θυμάμαι. Μας και παρθενιάζει μηνυματικά, βέβαια. Ρε παιδιά, λέει αν τελικά ολοκληρωθεί το σκάνδαλο, έρθει με πάω και δεν πρέπει να ζητήσει και αναδιάρθρωση συμβολίου ο Άρης. Ο Ρόουζ έκλεισε, ρωτάει ο φίλος. Αν κλείσει, θα ανακοινωθεί. Πώς. Δεν έκλεισε ακόμα. Να κάνω εγώ μια ερώτηση και θα μου απαντήσει εσύ που είσαι γνώσης αυτών των πραγμάτων. Πώς. Ενώ βρισκόμαστε λιγότερο από ένα μήνα πριν τις εκλογές, πέφτει μια τέτοια υπογραφή για ένα συγκεκριμένο ζήτημα. Δεν πρέπει να πέσει μια τέτοια υπογραφή. Θα είναι σκάνδαλο των σκανδάλων. Αλλά είμαστε στην Ελλάδα. Ή θα πέσει. Δεν έχει πέσει. Δεν έχει πέσει, ωραία. Και μόνο που συζητάει όμως η διοίκηση, η διορισμένη από τον ΣΥΡΙΖΑ, μια συγκεκριμένη. Και, ναι. Και εγώ λέω το εξής. Δεν ταξίζουν τα παιδιά. Δεν είναι η καλύτερη ομάδα. Δεν είναι οι νταμπλούχοι. Δεν είναι οι κορυφαίοι. Δεν έχουν τις καλύτερες τηλεθεάσεις. Με το μυαλό τους. Δεν είναι η πιο εμπορική, η καλύτερη όλων και όλα κτλ. Ναι. Ωραία, υπογράψτε το 8 Ιουλίου. Ή μήπως εκεί θα γίνει κανονική αξιολόγηση
και θα δούμε όλοι ότι δεν έχετε τις μεγαλύτερες τηλεθεάσεις. Ότι δεν είστε οι καλύτεροι όλων. Ότι δεν αξίζετε τόσα λεφτά. Δεν νομίζω μετά να δοθούν αυτά τα χρήματα. Δεν νομίζω να δοθούν αυτά τα χρήματα. Αυτό. Προσπαθούν να πάρουν τα χρήματα από τους κολλητούς τους. Εντάξει. Έτσι. Έχουν καλές σχέσεις. Και στο κάτω-κάτω η Βάναρος είναι. Ρε παιδιά, ας τα δώσει η Βάναρος και ας τα δείχνει στο Open. Αφού είστε τόσο εμπορικοί, τόσο εκπληκτικοί, τόσο φοβεροί και τόσα πολλά λεφτά, γιατί να τα πάρετε από αλλού. Έχει ο ΠΑΟΚ τώρα ανάγκη τα λεφτά της ΕΠ. Πολλά έχει ανάγκη πλέον ο ΠΑΟΚ. Με λεφτά, από λεφτά. Θα το γράψω αυτό το χτύπημα. Το θυμήθηκα. Κάτσε να πω να βάλω μια τάκα. Μια τάκα να βάλω. Και από τις 8 Ιουλίου ενδεχομένως θα έχει πάρα πολλά ανάγκη γενικότερα, είναι η αλήθεια. Έτσι. Ναι. Θα κοπούν οι αβάντες απλά, φίλε. Ναι, όχι, ναι, δεν είναι ότι. Θα κοπούν οι αβάντες. Υπάρχει κάτι αρνητικό απέναντί του. Απλά οι πολύ καλές σχέσεις με μια συγκεκριμένη πλευρά. Γιατί εντάξει, δεν το λέμε παιδιά για να λαγγίσουμε, είναι πραγματικότητα. Είναι τώρα εντάξει, άσχετα που κάποιοι δεν το δέχονται, είναι μια πραγματικότητα αυτό το οποίο λέμε και συζητάμε αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, είναι κοινά αποδεκτό από όλους εκτός από μια συγκεκριμένη μάζα ατόμων. Αυτό δεν είναι μυστικό. Τέλος πάντων, θα δούμε θα γίνει. Ο Ρόζ έκλεισε, ρωτάει εδώ πέρα Χρυσανθέα. Όχι ακόμα. Δεν έχει κλείσει ακόμα ο Ρόζ, βεβαίως. Ανέβασε και κάτι θυμωμένες φατσούλες στα social media. Τι ανέβασε? Θυμωμένες φατσούλες. Τα emoticons. Τα γνωστά emoticons θυμωμένα. Ο Γάλλος κεντρικός αμυντικός. Του Άριος. Του Άριος. Βασικά της Λοριάν είναι. Okay, αλλά περιμένουμε να δούμε αν τελικά θα συνεχίσει τον Άρη ή όχι. Ο 27χρονος στόπερ είναι ένα ζήτημα που έχει τραβήξει αρκετά, είναι η αλήθεια. Του Ρόουζ και νομίζω ότι και επιθυμία των ανθρώπων του Άρη είναι να τελειώσει άμεσα, αν δεν έρθει τελικά να πάμε σε μια εναλλακτική, αν έρθει καλός και να πάμε να αποκτήσουμε έναν ακόμα κεντρικό αμυντικό, όπως είναι και το πλάνο που υπάρχει την δεδομένη χρονική στιγμή. Είδαμε και Brownie Day χθες να φοράει τα κεντρινόμαυρα και να προπονείται και να δημιουργούνται πολλά ερωτήματα από πλευράς κόσμου, κυρίως τι γίνεται, πότε θα είναι, πότε θα παίξει, πότε θα είναι 100% έτοιμος, αν θα είναι έτοιμος με την LMSU στις 25 Ιουλίου, θα τα πούμε όλα αυτά στην συνέχεια της εκπομπής. Και για τον Ιντέγε και για τον Extreme θα μας πει ο Χρήστης, θα μας πει αναλυτικά τι γίνεται με την περίπτωση του Φετφατζίδη, τι ισχύει με τον Μαντζίνη για την καθυστέρηση η οποία οφείλεται στην Μπορντό, που θα μπορούσε από την που δεν υπολογίζει τον ποδοσφαιριστή να το τρέξει πιο γρήγορα το ζήτημα και να του πει πήγαινε αγόρι μου στην ευχή του Θεού να παίξει, από τη στιγμή υπάρχει ομάδα που ενδιαφέρεται για σένα και είστε και πολύ κοντά κιόλας. Και ό,τι άλλο φυσικά υπάρχει στην επικαιρότητα, εννοείται θα τα συζητήσουμε όλα εδώ πέρα μέχρι και τις 7. Λοιπόν, θα πάμε σιγά σιγά στο break το πρώτο, αφού πλησιάζουμε στις 5.30. Για δώσω λίγο το Χαλιγιάννη. Πάμε σιγά σιγά στο πρώτο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια της εκπομπής. Εδώ είμαστε, επιστρέφουμε Λίμπρο 107,4, All About Harrison Air. Χρήσαν Τσαλτίδης, Νίκος Παδόπουλος, Γιάννης Ζάτσης στην ρύθμιση του ήχου. Παρέα θα πάμε μέχρι και τις 7. FM και ενώ το μήνυμά σας στο 54526, μοναδικός τρόπος επικοινωνίας με την εκπομπή. Έχει στείλει ήδη νωρίτερα 741, περιμένουμε και τα υπόλοιπα μηνύματα από εσάς. Δεν μπήκαμε αμυγός κυτρινό μαύρο βέβαια, γιατί μας έδωσε ο φίλος 741 αφορμή για συζήτηση με ένα άλλο θέμα το οποίο έχει προκύψει και αφορά μια άλλη ομάδα της πόλης. Πάμε τώρα στα πιο κυτρινό μαύρα και να ξεκινήσουμε από αυτό το θέμα το οποίο διαβάζεται από πολύ νωρίς το πρωί στο All About Harris και το οποίο αφορά τις σκέψεις που γίνονται όσον αφορά τον Extreme που αναζητεί ο Άρης για την ενίσχυση της μεσοεπιθετικής του γραμμής και τον Γιάννη Φετφατζίδη, Χρύσανθε. Ναι. Που υπάρχουν σκέψεις ενδεχομένως, αν δεν προχωρήσει το Μαντζίνη, να επιστρέψει. Κοίταξε, το Μαντζίνη είναι λίγο περίεργη κατάσταση, γιατί υπάρχει μια συμφωνία. Συγγνώμη, σίγουρα με τον ποδοσφαιριστή, κατά κάποιο τρόπο και με την Μπορντό. Απλά έχουμε πέσει σε μια περίεργη κατάσταση ότι η Μπορντό αλλάζει ιδιοκτήτη. Και δηλαδή μια φορά ο ένας αλλάζει προπονητή, τώρα ο άλλος αλλάζει διοκτήτη. Γίνεται μια τέτοια κατάσταση. Οπότε αυτοί δεν καίγονται να το τελειώσουν τώρα που καίγεται ο Άρης το θέμα και σου λέει εντάξει, περιμένετε καμιά εβδομάδα, 10 μέρες ας πούμε και θα το λύσουμε το θέμα μας. Έτσι κι αλλιώς οι μεταγραφές σου λέει ξεκινάνε 1η Ιουλίου. Τέλος πάντων υπάρχει μια τέτοια φάση η οποία το πάει λίγο πίσω το όλο θέμα. Δηλαδή εγώ θεωρώ ότι κάποια στιγμή ο Μαντσίνη θα έρθει στην ομάδα εκτός αν
υπάρξει ολική ανατροπή στο θέμα του Ματέο. Οπα. Άρα μιλάμε για, για ένα συνδυασμό πεπραγμένων. Θυμίζω ότι ο Ντίνος Διαμαντόπουλος στη συνέντευξη τύπου που μας είχε δώσει πριν ένα μήνα είχε σημειώσει ότι τον Ματέο Γκαρσία θα τον περιμένει μέχρι 31 Αυγούστου. Σωστό. Δηλαδή θα κάνω, είπε ότι είναι να κάνω εγώ με τα γραφικά για να είμαι έτοιμος όσον αφορά την παρουσία μου στα ευρωπαϊκά παιχνίδια. Ναι. Και από εκεί και έπειτα ο Ματέο είναι ένα project το οποίο μας ενδιαφέρει και θα τον περιμένω μέχρι και 31 Αυγούστου. Αν μου πει 31 Αυγούστου η Las Palmas τον θέλεις, θα τον πάρω. Αντιλαμβάνεται ο καθένας βέβαια ότι και ο Άρης στις 31 Αυγούστου θα πει στη Las Palmas, αν σου έδινα 1 εκατομμύριο στις 10 Απριλίου, που ήταν 1,5 εκατομμύριο το Μάρτιο, ναι, τώρα αν θες να μου το δώσεις, τον παίκτη που σε 5 μήνες θα τον υπογράψω κούτρα, πάρε 300 χιλιάρικα. Αντιλαμβάνεσαι ότι παίζει αυτό το deal. Και όσο περνάει ο καιρός, από τη στιγμή που δεν είναι, που δεν βρίσκεται μάλλον κάποια άλλη ομάδα για να πάρει τον Ματέο, και εδώ προσέξτε κάτι ακόμα. Μπορεί να γίνει το εξής. Μπορεί να πάει ο Ολυμπιακός, παράδειγμα, τον έχετε και σίγουρο στον Ολυμπιακό κλεισμένο κάποιοι, μπορεί να πάει ο Ολυμπιακός και να πει: δίνω 1 εκατομμύριο. Πάρα πολύ ωραία. Έλα εδώ, Ματέο, πόσο θες αγόρι μου εσύ? Θέλω 300 χιλιάρικα. Σου δίνω 200. Αν δεν μου δώσει 300, δεν έρχομαι. 300 δεν σου δίνω. Πολύ ωραία. Θα μείνω ένα χρόνο στην Las Palmas. Θα μείνω ένα χρόνο στην Las Palmas. Θα παίξω, δεν θα παίξω, θα το δούμε. Άρα υπάρχουν πολλά μέσα στη διαπραγμάτευση. Και για τον Ματέο. Έτσι. Αυτό λοιπόν. Συγγνώμη. Αυτό λοιπόν που προκύπτει εδώ και 2-3 μέρες είναι ότι ο Άρης θα κινηθεί έτσι κι αλλιώς για τον Μαντσίνη. Κινείται μάλλον για τον Μαντσίνη, περιμένει τον Μαντσίνη. Ναι. Αλλά με δεδομένο ότι σκέφτεται να πάρει και δεύτερο παίχτη εκεί, στα extreme δηλαδή, γιατί να μην πάει στη δοκιμασμένη λύση του Φετφαντζίδη? Ούτε χρόνο προσαρμογής θα χρειαστεί, προετοιμασία θα κάνει. Γενικότερα ψάχνεται και αυτός, αλλά δεν βρίσκει κάτι που να τον ικανοποιήσει στο εξωτερικό. Βλέπετε ότι προσπαθεί να τον προσεγγίσει ο Παναθηναϊκός. Δύσκολα. Παραδείγματος χάρη. Να. Και δεν αποκλείεται να το δει λίγο πιο ζεστά το θέμα ο Άρης και με το Φετφαντζίδη, αλλά και ο Φετφαντζίδης με τον Άρη. Δεν λέω ότι ο Άρης παίρνει το Φετφαντζίδη. Να. Αλλά αυτό που λέω σίγουρα είναι ότι θα υπάρξει ραντεβού τις επόμενες ημέρες για να αναλυθεί. Όχι το τραγούδι που ακούστηκε από τον Νίκο Παπαδόπουλο, ναι, αλλά η προοπτική του να έρθει πίσω στον Άριο Φετφαντζίδης. Και με ποια δεδομένα και με ποιες συνθήκες. Ναι. Για το οικονομικό κυρίως νομίζω ότι είναι το θέμα του Φετφαντζίδη. Όχι. Όχι, λες. Δεν νομίζω ότι είναι αυτό. Το οικονομικό δηλαδή λες ότι θα τα βρουν αυτό, να χρειαστεί. Εγώ λέω ότι ένας παίκτης ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι ελεύθερος και δεν βρίσκει τα 400, 350 και τι άλλο μπορεί να σκέφτεται με το μυαλό του ότι αξίζει. Να. Θα φτάσει σε ένα σημείο και θα κλείσει με λιγότερα. Θα μου πεις γιατί να κλείσει τώρα. Τα ίδια όμως σας θυμίζω λέγαμε για τον Ιντέγε. Σωστό. Και ο Ιντέγε έκανε την επιλογή του. Ο Ιντέγε έκανε την επιλογή του και ήταν η επιλογή που σας είχαμε πει ότι θα δείξει για μένα πάρα πολλά. Ότι ο Ιντέγε απάντησε και δέχτηκε την πρόταση του Άρη στα μέσα του Ιούνιου και θα μπει στη διαδικασία να ξεκινήσει προετοιμασία κανονικά. Μη μου πείτε ότι δεν μπορούσε κάποιος να τραβήξει καμιά δεκαριά μέρες. Εγώ δεν είπα να πάει 15 Ιουλίου. Αλλά μέχρι 1η του Ιούλη δεν μπορούσε να χράτσα χρούτσα και ναι θέλω αλλά αυτό εκείνο και να δούμε αυτή την προοπτική και μήπως να ανεβάσουμε εδώ ένα 50-άρικο και μήπως να κατεβάσουμε και ένα 20-άρικο. Ναι θέλω, με ενδιαφέρει το project. Δεν μπορούσε. Είχε την πολυτέλεια. Και να κάνει μπάνιο στο Ντουμπάι. Περισσότερο από την είχε ο Άρης. Ναι. Ναι. Έτσι είναι. Όταν λοιπόν εμένα ο Ιντέγε μου λέει ναι μέσα στο πλαίσιο το πρώτο χρονικά που του έχει θέσει ο Άρης και έρχεται και ξεκινάει την προετοιμασία, εμένα μου λέει πάρα πολλά πράγματα για το τι μπορεί να μου δώσει ο Ιντέγε. Εγώ τον θέλω τον Ιντέγε
στο 50% από ό,τι ήταν στον Ολυμπιακό. 15 γκολ μες στο νερό έχει. Στο πρωτάθλημα. Στο 50% από ό,τι ήταν στον Ολυμπιακό. Υγιής να είναι. Θέματα τραυματισμού να μην έχει. Γιατί δεν έχει αγωνιστικό ρυθμό. Έτσι. Αλλά, συγγνώμη, ποιος έχει αγωνιστικό ρυθμό. Εκτός του Σούντγκρεν. Εντάξει, η λεπτομέρεια με τον Ιντέι είναι ότι έχει να παίξει πίσω μάτσα ένα χρόνο. Δεν παίζει ρόλο, ρε Σινίκο, γιατί όλοι σταματάνε. Αυτό θα μας απασχολούσε πιο έντονα αν έρχονταν το Γενάρη. Δηλαδή, ναι, όλοι είναι σε full pension. Να το καλύψει, ναι, οκ. Okay. Όχι μόνο αυτό. Θα παίξει και απέναντι σε ανέτοιμους επίσης ποδοσφαιριστές. Είναι άλλο να έχεις να παίξει ένα μήνα μπάλα και άλλο να έχεις να παίξει ένα χρόνο. Έχει διαφορά. Την ξεχνάς. Δεν είπα ότι ξεχνάς. Τι, δεν πάνε τα πόδια σου, τι. Θέλω να... Για να καταλάβω, τι σημαίνει αυτό. Δηλαδή, θες να πεις ότι ένας παίχτης που έχει να παίξει 40 μέρες μπάλα ναι. και ένας που έχει να παίξει ένα χρόνο είναι στο ίδιο επίπεδο. Όταν ο παίχτης που έχει να παίξει ένα χρόνο είναι το επίπεδο του Ιντέγε και οι υπόλοιποι ποδοσφαιριστές είναι το επίπεδο που είναι. Εγώ δεν θέλω να μειώσω τον Ιντέγε. Εγώ απλά σου καταγράφω αυτό ως δεδομένο. Και ναι, σου λέω ότι συμφωνώ. Ναι. Ότι σε ένα βαθμό παίζει ρόλο. Όταν όμως είναι καλοκαίρι που όλοι έρχονται. Υπάρχει πολυτέλεια του χρόνου. Που ναι. όλοι έρχονται από διακοπές και όλοι ξεκινάνε ένα πρόγραμμα προετοιμασίας. Είναι το πόσο. Ναι, έχει να παίξει επίσημο παιχνίδι. Αν αυτός όμως ο αθλητής το χρόνο αυτό γυμνάζονταν κανονικά, είναι άλλο αυτό κι άλλο ήμουν 6 μήνες σπίτι μου. Αυτός ήταν σε ομάδα. Δεν έπαιζε. Μέχρι το Γενάρη. Μέχρι το Γενάρη. Και μετά έμεινε ελεύθερος. Μπράβο. Δεν έπαιζε. Μέχρι τον Ιανουάριο λοιπόν είναι σε συνθήκες ομάδας. Αυτό θέλω να σου πω. Αν αυτός λοιπόν έρχονταν το Γενάρη και είχε ένα χρόνο να παίξει, ναι, εκεί η διαφορά ναι. θα ήταν πολύ μεγάλη. Τώρα δεν είναι μεγάλη διαφορά. Έχει το χρόνο. Και στο κάτω-κάτω πόσο είναι, 30 είναι. 30. Δεν είναι ούτε 35 για να τον έχουν πάρει τα χρόνια, ούτε 25, 23, 22 για να είναι άπειρος και να μην μπορεί να διαχειριστεί κάποια πράγματα. Ο Ιντέγε ξέρει, θα φτάσει στο 50 το αγώνα, το 55, το 60, θα πει εκεί. Εδώ είμαστε. Εκεί. Ή θα μπει στο 40, στο 50, στο 60. Πάνω κάτω έτσι θα είναι η κατάσταση νομίζω στα πρώτα ευρωπαϊκά μάτς. Να σου πω κάτι, εγγενικά, γιατί όλοι οι υπόλοιποι ποδοσφαιριστές θεωρείς ότι θα μπουν και θα είναι στο 100% κατευθείαν. Πέρα από κάποιους σκύλους. Μια που είπα σκύλους, διαβάζω σήμερα πρωτοσέλιδο Metro Sport. Αλάνια Σπορ για σιώπη. Το βλέπει και ο αναγνώστης. Λέει αμάν, μας παίρνουν οι Τούρκοι το σιώπη. Αλάνια Σπορ για σιώπη. Διαβάζω μέσα το εξαιρετικό ρεπορτάζ των συναδέλφων. Η Αλάνια Σπορ θέλει εδώ και 3-4 μήνες το σιώπη. Ναι, αλλά... Αλλά δεν έχει τα λεφτά να τον πάρει. Έτσι. Και επομένως, επειδή δεν έχει τα λεφτά να τον πάρει και τον έχει κοστολογήσει γύρω στα 2-2,5 εκατομμύρια ο Καρυπίδης και δεν έχει τα λεφτά για να τον πάρει, δεν υφίσταται θέμα με τις ουσίες. Ναι, ρε παιδιά, τότε γιατί το γράφουμε. Όποιος έδωσε το ενημερωτικό. Όχι, τι Αλάνια Σπορ για σιώπη, αφού δεν έρχεται για σιώπη. Να βάλω κι εγώ τότε ένα στο. Πώς το λένε, Άρης για Πρίγιοβιτς. Τον έχει παρακολουθήσει αλλά, ο Σάββας. Αλλά. Δεν έχουμε όμως τα λεφτά για να τον πάρουμε. Θα τον θέλαμε όμως για να πικάρουμε και τους παοξίδες να τον πάρουμε τον Πρίγιοβιτς, αλλά δεν έχουμε τα λεφτά για να τον πάρουμε. Δεν θες Πρίγιοβιτς, θα πάω σε κάτι πιο γήινο. Σε πιο 1,5-2 εκατομμυριάκια. Εφικτό, εφικτό. Σε πιο εφικτό, ρε παιδί ναι. μου. Ποιο να βάλουμε, βάλε ένα παίχτη. Τον Κουλούρι. Άρης για Κουλούρι. Θεσσαλονίκης. Καλό. Δηλαδή. Ναι. Εντάξει, είπαμε. Μια που είπες για αμυντικό νεαρό και τα λοιπά πριν, έρχεται ο στρατόπεδος. Αυτός θα τον κάνουμε στο στρατόπεδο παρουσίαση. Αυτός θα γίνει στο καρατάσο θα τον πάμε αυτό. Λοιπόν, αυτός πάντως έχει πολύ καλές κριτικές. Είναι Άγγλος υπήκος από Αλβανούς γονείς. Ναι. Τώρα κάτι μου λέει ότι εκεί το Αλβανούς γονείς έγινε και το κονέ για να επιλέξει τελικά τον Άρη. Οι πληροφορίες που υπάρχουν πριν μάθουμε ότι έρχεται αύριο στη Θεσσαλονίκη για τον Άρη, αν ψάξεις και δεις, υπάρχουν δημοσιεύματα για αυτόν που κάνουν λόγο για ελληνικές ομάδες που ενδιαφέρονται ναι, ναι. πριν κανένα δίμηνο τρίμηνο. Ναι. Χωρίς να υπάρχει το όνομα Άρης. Σας το λέω αυτό για να μην νομίζετε ότι τον πήραμε εμείς και τον κάναμε αβάντα. Οι αβάντες λοιπόν για αυτόν είναι χωρίς να υπάρχει
ενδιαφέρον του Άρη. Θα δοκιμαστεί. Εντάξει, εγώ νομίζω ότι έχει κλείσει. Δεν είναι ακριβώς. Είναι μια δοκιμή. Μισή δοκιμή, μισή έχει κλείσει. Είναι μια περίπτωση ποδοσφαιριστή που δεν σου κοστίζει κάτι. Μπράβο. Και λέει είπα απλά ο Σάββας ο Παντελίδης, οκ, παιδιά, σας εμπιστεύομαι ότι όντως αυτό το παιδί έχει προοπτικές κτλ. Είναι και 18 χρονών, άρα έχει και περαιτέρω προοπτικές. Αλλά πριν τον υπογράψουμε, ας τον δω και σε δύο προπονήσεις. Εντάξει, ο προπονητής πάντα βλέπει και κάποια πράγματα παραπάνω. Δεν φαντάζομαι να πάμε και αυτόν σε αεροδρόμιο. Τι? Δεν φαντάζομαι να πάμε και αυτόν σε αεροδρόμιο. Αυτόν πα στο Ρήσιο. Εσύ στο αεροδρόμιο τι πλαίσαι, ρε φίλε. Α, είναι Σάββατο, θα πα για μπάνιο. Όχι, δεν θα πω για μπάνιο, αλλά είναι Σάββατο, οκ. Σου εξασφάλισα πρακτικάριο το μάτι αυτό. Όχι. Από 1η Ιουλίου. Θα εκπαιδεύσω κι άλλον. Εκπαίδευση και. Και. Ρεπουδάνης. Α, μεγαλεία. Έτσι. Μεγαλεία. Βέβαια. Άντε, γιατί τάπα μας πάει. Ναι. Λοιπόν, έχεις γκάτζιο, μην φοβάσαι. Αντώνης γκάτζιος. Ήτανε, νομίζω, μια τις καλύτερες μεταγραφές που έχει κάνει το Λαμπαουτάρης ποτέ. Ναι. Ναι. Τι είναι φίλος σου? Αδελφός μου είναι, απλά όχι φίλος μου, εντάξει. Έφαγες το Μουρελί. Τώρα έφερες τον γκάτζιο. Μετά τη δική μου. Μετά τη δική μου. Εσύ δεν είσαι μεταγραφή. Τι ήμουνα? Εσύ από την αρχή είσαι. Όχι, δεν ήμουν από την αρχή. Πιο μετά είχα. Λίγους μήνες μετά. Απρίλη του 12. Εσύ άνοιξες Σεπτέμβρη του 11. Εσύ, φίλε, νομίζω. Μπορεί να μην είχε στο μυαλό σου το Σεπτέμβριο του 11. Όχι, ήσουν στα τέτοια, αλλά νομίζω ναι. Ότι μου προτάθηκες. Δεν σε επέλεξα. Προτάθηκα. Μου προτάθηκες, ναι. Από ποιο? Από. Α! Από άλλον. Ναι. Ναι, αλλά με ήξερες. Μια λάθος επιλογή. Είμαστε μαζί στο ίδιο ραδιόφωνο, Χρήστο, ναι. Δεν το ξεχνάς. Μια λάθος επιλογή που έγινε τότε. 7 χρόνια, φίλε. Λοιπόν. Προχωράμε. Αυτά λοιπόν τα δεδομένα. Κάθε φορά που βλέπω τον Τζίψιο στη φωτογραφία που έχει στο blog, νομίζω ότι είναι ο Νταρντανιάν. Και ότι θα βγει με τέτοιο, με σπαθί από τους τρεις σωματοφύλακες. Τι έκανε το φιλάρακι. Κλείνουμε τώρα. Δεν μπορούμε. Λοιπόν. Μεγάλο άσο. Λοιπόν, ναι. Είπαμε για τον Εκστρέμ. Για Μαντσίνη υπάρχει πάντως, όπως το περιέγραψα, το ενδιαφέρον. Δεν έχουμε φύγει από το ενδιαφέρον για τον παίκτη. Με τα στόπερ περιμένουμε το θέμα του Ρόους. Δεν έχει κλείσει ο Ρόους. Έτσι. Το αυτό το συμφωνία, το προφορική, το καταρχήν και τα λοιπά, ξέρετε ότι πρέπει να υπάρχει και μετάφραση. Πρέπει να κλείσει του Ρόους, που είναι σε καλό δρόμο τέλος πάντων, αλλά δεν έχει κλείσει. Δεν είναι τελειωμένο. Έτσι. Και είδατε, και με το Μαντσίνη είχε κλείσει. Και ενώ έκλεισε και είπαν, ναι, εντάξει παιδιά, πάρα πολύ ωραία, θα σας τον δώσουμε, ωραία, τη Δευτέρα επιστρέφει ο πρόεδρος για να υπογράψουμε και τα λοιπά, τη Δευτέρα έγινε αλλαγή διοκτησιακού. Οπότε μέχρι να μπει υπογραφούλα. Ναι. Δεν πρέπει να είμαστε να θεωρείτε κάτι δεδομένο και σίγουρο. Άμα δεν πέσει τσίφρα, έτσι είναι. Υπάρχουν και άλλα πράγματα τα οποία παρακολουθεί ο Άρης, παρακολουθεί αυτόν που είναι στο Κοπα Αμέρικα. Ο φίλος ο Αλέξανδρος λέει: καλησπέρα, καλή εκπομπή. Είχαμε κίνηση αδιαρκείας, θες να φανταστώ. Φτάνουμε τα 4.000. Όσο και το Φετφατζή δείξει ότι δεν έχει τη διάθεση να παλέψει και να βγάλει το 100%, γιατί να ξαναρισκάρει λοιπόν για κάτι μέτριο, θα πανώντα ένα μεγάλο συμβόλαιο. Πόσα γκολ έβαλε ο Ιντέγε με Ολυμπιακό? 23-45 συμμετοχές, αν θυμάμαι καλά. Είμαστε. 23, ε. Ναι. Σε 45 συμμετοχές. Ναι. Ωραία. Ναι. Ναι. Εντάξει, στα διαρκείας χθες, επειδή ήμασταν έξω από την μπουτίκ και βλέπαμε την κίνηση εκεί πέρα, πήγανε κάποιοι να πάρουν. Ναι, τους έβλεπες δηλαδή ότι ήταν εκεί πέρα μπροστά στο πρώτο stand που έχει στην μπουτίκ πριν κατέβεις κάτω και τακτοποιούσαν για το διαρκείας. Νομίζω ότι τα 4.000 τα έχουμε φτάσει. Εντάξει, ίσως να τα έχουμε ξεπεράσει και οριακά. Εντάξει, τώρα από εκεί πέρα για το Φετφατζίδι. Ναι, σίγουρα στο διάστημα το οποίο αγωνίστηκε στον Άρη το περασμένο εξάμηνο, δεν τρελαθήκαμε κιόλας. Okay. Εγώ έχω εκφράσει και την άποψή μου κιόλας για τους ποδοσφαιριστές που γυρίζουν τα Αραβικά Εμιράτα. Δεν έχει να κάνει προσωπικά με το Φετφατζίδι. Γενικότερα για αυτούς τους ποδοσφαιριστές που πάνε εκεί πέρα κάτω, που το θεωρώ πολύ κακό για την καριέρα του οποιοδήποτε. Είναι καλό μόνο για την τσέπη κάποιου. Εντάξει, ο Φετφατζίδης είναι ένας ποδοσφαιριστής που έχει μια δεδομένη ποιότητα. Πολύ καλός, οκ, okay, ναι. Το θέμα είναι τι θες τώρα εσύ αυτή τη στιγμή.
αν στον Άρη κρίνουν ότι ο Φετφατζίδης μπορεί να βοηθήσει και δεν προχωρήσει του Μαντσίνη, καλώς θα τον πάρουν. Εντάξει, αυτοί θα πάρουν απόφαση. Δεν παίρνουμε εμείς αποφάσεις, δεν βάζουμε εμείς τα λεφτά. Ο Καρυπίδης θα βάζει τα λεφτά. Αυτός αποφασίζει το τι θα γίνει με τον κάθε ποδοσφαιριστή και τον κάθε Φετφατζίδη. Εντάξει, πάντως η εικόνα του το προηγούμενο εξάμηνο δεν ήταν καλή και δεν μπορείς να πεις ότι ενθουσίασε γενικότερα με την απόδοσή του. Αλλά η ικανότητά του σαν ποδοσφαιριστή είναι δεδομένη. Αυτό δεν μπορεί να τα αφισβητήσει κανένα. Είναι ένα ταλαντούχο ποδοσφαιριστή, ο Γιάννη Φετφατζίδη. Τώρα από εκεί και πέρα θα δούμε τι θα γίνει μέσα στις επόμενες ημέρες. Άρα εσύ λες ότι για τον Extreme μπορεί να φτάσουμε μέχρι και την αναχώρηση για την Ολλανδία. Και να περιμένουμε. Ναι. Μάλιστα. Μπορεί να τραβήξει λίγο. Με τα Stopper. Είπα, πήρε και πάλι ξαναλέω. Όχι για τον Ρόζο, τον άλλον. Ο άλλος είναι σε διαπραγματεύσεις. Μάλιστα. Περιμένουμε. Ο άλλος δεν είναι για το δεύτερο Stopper. Τη στιγμή που υπάρχει αυτή η εξέλιξη με τον Ρόζ που λες ότι σήμερα αύριο. Ναι. Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα, Τρίτη. Ναι. Ο άλλος μπορεί να περιμένει γιατί είσαι καλυμμένος εκεί. Έχει Βέλεθ, Ελιζήση, Σόουζα. Αν έρθει και ο Ρόζ είναι τέσσερις ήδη. Ναι. Οπότε μπορεί να περιμένει τον άλλον από το Κόπα Αμέρικα. Ναι. Τότε είσαι άνετος. Αν έρθει ο Ρόζ, είσαι άνετος. Αν δεν έρθει ο Ρόζ, δεν είσαι άνετος. Πολύ άνετος. Όχι απλά άνετος και δεν χρειάζεται βιασύνη και μετά κιόλας. Αν δεν έρθει ο Ρόζ, okay, εκεί έχει μια βιασύνη. Ναι. Έτσι είναι η κατάσταση και μετά θα πάμε σιγά σιγά και σε άλλα πραγματάκια. Ανανεώσεις, αποχωρήσεις. Αποχωρήσεις λίγο πολύ νομίζω είναι δεδομένες. Ναι. Θα πάμε και σε άλλα πραγματάκια, δηλαδή θα πάμε με έναν δεύτερο αριστερό μπακ. Συμπληρωματικές επιλογές, ναι. Μπορεί να πάμε σε... Μετά θα εξαρτηθεί από τι γίνεται με Μπάσα, αν θα υπάρξει θέμα Γιουνές. Αυτά θα τα δούμε στην πορεία. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν, σήμερα που μιλάμε. Αυτά ναι. Όμως ξέρετε ότι στο πρώτο δεκαπενθήμερο των προετοιμασιών και μετά το βασικό στάδιο της προετοιμασίας προκύπτουν. Ζητηματάκια, θεματάκια κτλ. Στο θέμα είναι να έχεις μια ομάδα, ένα ρόστερ ικανοποιητικό για τα ευρωπαϊκά παιχνίδια. Εντάξει, θα κάνεις κάποιες κινήσεις μετά. Ήδη έχεις τέτοιο ρόστερ. Γιατί αυτή τη στιγμή μιλάμε, δεν είναι ο Ντουάρτε, δεν είναι ο Λάρσον. Ο Ντουάρτε δεν είναι. Θα έρθει ο Ντουάρτε. Αυτές οι μέρες. Γιατί δεν είναι ο Ντουάρτε. Γιατί έχει άδεια, ρε φίλε. Γιατί τι ήθελες. Ρωτάω. Γιατί δεν το ήξερες ότι έχει άδεια. Όταν ήρθε και ναι. Παρουσιάστηκε, δεν το είπαν ότι θα έρθει. Μετά τις 20 του μήνα. Ναι. Πότε είναι 20 του μήνα, σήμερα. Ο Ντέγι γιατί να. Ο Ντέγι ήρθε χθες. Τι ήταν. Και γιατί ο Ντέγι, που όπως είπες είχε ένα θέμα, κάτι έκανες τώρα, που είχε ένα θέμα και δεν έπαιζε, ήθελε και θέλει και ο ίδιος ως επαγγελματίας να είναι στην καλύτερη δυνατή κατάσταση. Να καλύψει αυτό το έδαφος. Είναι πάντως πολύ ωριξάτος και κρατάει χαμηλούς τόνους και είναι ωραίο αυτό. Για Αφρικανό ποδοσφαιριστή. Αυτή η εβδομάδα, εβδομάδα τη προετοιμασία, παιδί μου. Ναι. Όντως πρέπει να δούμε πότε θα έρθουν όλοι αυτοί. 26 νομίζω έχει το Σιώπης και ο Μπάσα. Η διεθνή ερωτηνά... Και ο Κορχούτ. Θα έχει αφήξει την άλλη ομάδα. Διεθνή, παντρεμένη. Κάτι ακόμα να κάνει. Τα χάλασε. Τώρα τι έγινε, Γιάννη. Πριν καλά ήταν. Ο Δελιζής παντρεύεται αύριο. Ναι. Ένα-δύο βράδια και πίσω, άντε. Ένα-δύο βράδια και πίσω. Τι. Μόνο. Πάρ' και μια δεύτερη, εντάξει, δεν πειράζει. Πάρ' και την Κυριακή και Δευτέρα πρωί έλαζε δουλειά. Εντάξει. Ο Δελιζής παντρεύεται, ο Λάτσο παντρεύεται. Ο Δελιζής παντρεύτηκε, πήρε μια μέρα επιπλέον άδειας. Νοικοκυρεύονται όσοι έρχονται στον Άρη, να τα βλέπετε. Έτσι. Να τα βλέπετε. Ο Κουμπάρος ήταν αυτός ο ίδιος. Κάποιες κακές παρέες κάνει ο... Ο Χαμζά, αλλά τι να κάνουμε τώρα. Α, εσύ για το Χαμζά λες. Εγώ νομίζω ότι λες για το. Όχι. Ποιος? Για το Δελιζής νομίζω ότι λες. Όχι, ο Δελιζής φίλος μας είναι ο Παύλος. Ναι, εννοείται, γι' αυτό λέω και εγώ. Ίσα ίσα. Ναι, ο κουμπάρος του Δέλη είναι μια χαρά. Ναι. Λοιπόν, ο άλλος. Ο άλλος. Ο άλλος ψώνει από σβέρκο. Αλλά εντάξει, τώρα να σου πω κάτι, έχουν μια σχέση από την Ξάθη. Okay. Εντάξει, ξέρει ποια είναι η πλάκα. Κουμπάρος του τέτοιου λέει ο Λουτσέσκο. Λέγαμε όταν έχασε το πέναλτι. Ναι. Πάρος ο άνθρωπος. Ναι. Τον πάντρεψε λέει. Γιατί δεν τον πάντρεψε. Μάλιστα. Τώρα όμως έγινε ο γάμος. Τώρα νομίζω ότι έγινε κάτι θρησκευτικό πριν ήταν πολιτικός. Α, ήταν και μάρτυρα στον πολιτικό. Ναι, κάτι πριν. Είναι Ρουμάνα η σύζυγος του Χαμζά. Είναι σύζυγος του Χαμζά. Ναι. Ωραία. Να ζήσουν τα παιδιά σε κάθε περίπτωση. Μάλιστα. Και αφού είναι κουμπάρος, θα τον καρφώσει ένα γκολ.
Αν είναι τον Άρη του χρόνου. Και θα τον κάνει έτσι. Τι? Και θα τον κάνει να δείξει τα μάτια. Να δείξει τα μάτια. Ναι. Σωστό και αυτό. Ο Λάξον πήρε μια Κολομβιανή. Κολομβιανή! Βεβαίως. Τι βλέπουμε στο. Δεν την έχει πάρει το μάτι μου. Στο Βικελίδη. Σίγουρα τι έχει πάει στο μάτι μας, αλλά δεν έχουμε καταλάβει ότι είναι του Λάξον. Γενικότερα πολύ χαμηλό τον Λάξον και όλο. Εντάξει, δεν έχει ούτε social media ούτε τίποτα. Η κοπέλα που έβλεπα είναι δεύτερη γυναίκα του Λάξον. Τώρα δεν έχω εισχωρήσει τόσο πολύ στην κοινωνία. Τα παιδάκια αυτά που έλεγα πιανού ήτανε. Πού είναι τα παιδάκια. Που μου είπαν ότι ξανθά με γαλανά μάτια. Ξανθά με γαλανά μάτια, εντάξει. Okay. Που μου είχαν πει νομίζω ότι είναι του Λάρσον, γι' αυτό σου λέω. Ναι. Εκεί στη Σουήτα του Πισανίδη είχαν έρθει μια φορά. Έχω την αίσθηση. Όλος δεν είναι. Ο κόσμος από τη Σουήτα του γιου του περνάει. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Του Ντιγκινή σίγουρα είχε περάσει. Γίνεται, την έχουμε δει, ναι, ναι. Και του Γκάμα την έχουμε δει. Και του Γκάμα, μπράβο. Είναι, μόνο του τέτοιου δεν παίρνουσε του Κολάσο. Κοίτα στο, στο Καρυπίδη. Είναι πολύ νομίζω υπερεκτιμένη. Δηλαδή. Οκ. Okay. Υπερεκτιμένη ήταν. Ναι, ναι. Έτσι λέω εγώ, Χρυσάνθε. Μάλιστα. Έτσι λέω εγώ. Ωραία. Έτσι που είπες εσύ, αφού κάναμε και το σχολιασμό τον απαραίτητο για τις νύφες. Υπάρχουν και αυτά. Σε κάθε περίπτωση να ζήσετε, να ζήσει και ο αρχηγός με την σύζυγό του. Πάμε τώρα σαν τρελό φορτηγό στο break και επιστρέφουμε σε λίγο. Η είδηση πάντως τη μεταγραφή του Ιντέγιο στον Άρη. Είναι ενδεικτικό το γεγονός ότι έκανε τον γύρο της Ευρώπης. Εντάξει, οκ, okay, τα site στην Νιγηρία είναι φυσιολογικό να ασχοληθούν με έναν γνωστό Νιγηριανό ποδοσφαιριστή. Αλλά το μέγεθος αυτής της μεταγραφής φαίνεται από τα δημοσιεύματα που υπάρχουν στο εξωτερικό, στον ηλεκτρονικό τύπο. Με αποκορύφημα τώρα sites όπως το αγγλικό goal.com, το οποίο είναι από τα κορυφαία στην Ευρώπη όσον αφορά το ποδόσφαιρο, ή την ηλεκτρονική έκδοση της Equipe, που κάνανε εκτενή αναφορά στην μεταγραφή του Ιντέγε, δεν είναι τυχαίο. Και είναι σίγουρα πολύ σημαντικό και είναι κινήσεις που βοηθούν ώστε να αρχίσει να κυκλοφορεί ξανά το όνομα του Άρη στην Ευρώπη. Μακάρι να κυκλοφορήσει και μέσα από αγωνιστικές επιτυχίες και μέσα από μια καλή πορεία στο Europa League, με αποκορύφωμα φυσικά την είσοδο της ομάδας στους ομίλους της δεύτερης τάξης ευρωπαϊκής διασυλλογικής διοργάνωσης. Μακρινά, αλλά οκ. Okay. Αλλά σίγουρα με τέτοιες κινήσεις ο Άρης επαναφέρει ξανά το όνομά του στο ευρωπαϊκό προσκήνιο με μια χειρή μεταγραφή όπως ήταν αυτή του Ιντέγε. Μην ξεχνάμε, παιδιά, ότι είναι και ένας παίκτης που έχει περάσει από την Αμό Κιέβου, έχει περάσει από την Αγγλία, από την West Brom. Έχουν δαπανηθεί πολλά λεφτά για αυτόν τον ποδοσφαιριστή και είναι σίγουρα σημαντικό να ακούγεται ότι συμφώνησε με τον Άρη για την επόμενη σεζόν. Τώρα το πότε θα είναι 100% έτοιμος. Σε αυτές τις περιπτώσεις. Είναι αυτό που λέγαμε νωρίτερα με τον Χρύσανθο. Είναι σύμμαχος για τον ποδοσφαιριστή και για τον Άρη το ότι είναι μια μεταγραφή που έγινε μέσα στο καλοκαίρι. Το Γενάρη δεν θα ήταν πολύ καλή κίνηση. Τώρα όμως έχει τον χρόνο για να προετοιμαστεί. Δεν λέω ότι θα είναι 100% έτοιμος στα παιχνίδια με την ΑΕΛ Μεσού προς τα τέλη του Ιούλη, σε ένα μήνα δηλαδή. Αλλά θα είναι σε κατάσταση να βγάλει ένα 60 λεπτό σίγουρα. Σε αυτές τις περιπτώσεις συνήθως ένας ποδοσφαιριστής για να επανέλθει στα απαιτούμενα επίπεδα ετοιμότητας θέλει 1,5 με 2 μήνες. Λένε οι γνωρίζοντες. Και στην προκειμένη περίπτωση οι γυμναστές που αναλαμβάνουν τέτοιες περιπτώσεις και υπάρχουν γυμναστές που έχουν αναλάβει πολλές τέτοιες περιπτώσεις. Αρκετές για να μην είμαι τόσο υπερβολικός. Στο 100% η Ντίγε θα είναι σε 1,5-2 μήνες. Δηλαδή όταν θα ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Πάλι όμως όταν θα παίξει ο Άρης στην Ευρώπη, θα είναι στη θέση να αγωνιστεί. Και τον Ιντέγε δεν τον θες πολλά σε κανένα παιχνίδια, να μπει, να βάλει ένα-δύο γκολ και να βγει. Αυτό είναι στην περίπτωση του συγκεκριμένου ποδοσφαιριστή. Και είναι και ένας ποδοσφαιριστής που επειδή έχει ένα πολύ καλό πακέτο, και είναι αυτό που λέγαμε και πριν έρθει στον Άρη, ότι είναι ίσως ο ποδοσφαιριστής που συνδυάζει σχεδόν όλα τα χαρακτηριστικά που ψάχνανε οι άνθρωποι της ομάδας για τον φόρ που θα φέρνει στη Θεσσαλονίκη. Τον περιμένεις και λίγο, δεν έχεις πρόβλημα. Και το πολύ σημαντικό στην περίπτωση του Ιντέγε είναι ότι αποτελεί έναν στεγνό ποδοσφαιριστή. Δεν έχει παίξει τα κιλά, φαίνεται. Εντάξει. Τον είδαμε από κοντά έτσι κι αλλιώς το τελευταίο 48ωρο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Έκανε και μόνος του προπονήσεις. Άλλο βέβαια ο αγωνιστικός ρυθμός από την φυσική κατάσταση. Αυτό θα τον βρει σταδιακά και μέσα από τη διαδικασία των φιλικών για να έχει φτάσει σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο ετοιμότητας για τα πρώτα ευρωπαϊκά παιχνίδια του Άρη με την ΑΕ Λεμεσού. Μία ΑΕ Λεμεσού που δεν κινείται, είναι αλήθεια, το ίδιο δραστήρια
με τον Άρη στο μεταγραφικό παζάρι. Ξεκινάει την προετοιμασία της την ερχόμενη Δευτέρα, δηλαδή πάνω κάτω μαζί με τον Άρη, με λίγες μέρες διαφορά. Μόλις μία μεταγραφή για τους λεμεσιανούς, όπως τους αποκαλούν Βασίλη Καβαδία. Αυτή του Ιβάν Κάρλος από την Αλκή, βραζιλιάνος επιθετικός 29 χρονών, με 10 γκολ σε 27 συμμετοχές την περσινή αγωνιστική περίοδο. Δεν έχει προχωρήσει ακόμα σε κάποια άλλη κίνηση η ομάδα της Κύπρου. Έχει χάσει ένα πολύ σημαντικό ποδοσφαιριστή στην περσινή της πορεία, τον Κέβιν Λαφράνς, τον κεντρικό αμυντικό, ο οποίος παραχωρήθηκε στον Αποέλ. Και τον Μακρύ, που ήταν δανεικός από τον Αποέλ στην ΑΕΛ, επέστρεψε στην ομάδα της Λευκωσίας, αλλά οι πληροφορίες στην Κύπρο λένε ότι είναι πολύ πιθανό να επιστρέψει πάλι στη Λεμεσό, αφού δεν υπολογίζεται από τον Αποέλ. Συν άλλες 2-3 κινήσεις που θέλει να κάνει η ΑΕΛ, γιατί υπάρχει ένας κορμός από την περσινή σεζόν, δεν θέλω να το χαλάσουν. Δηλαδή να πάρει έναν επιτελικό χαφ, έναν αριστερό εξτρέμ και έναν στόπερ ακόμα. Αυτές θα είναι κατά πάσα πιθανότητα οι υπόλοιπες κινήσεις της ΑΕΛΕΜΕΣΟΥ. Δεν έχουν γίνει ακόμα, έχει γίνει μόνο του Ιβάν Κάρλος, του Βραζιλιάνου επιθετικού. Και στο ότι δεν έχουν προχωρήσει ακόμα σε άλλες μεταγραφικές κινήσεις οι άνθρωποι της ΑΕΛ, παίζει ρόλο και η κατάσταση που επικρατεί διοικητικά. Διότι υπάρχει ναι μεν ο πρόεδρος, ο ιδιοκτήτης της ομάδας, ο κύριος Ανδρέας Σοφοκλέους, αλλά τα ρεπορτάζ στην Κύπρο αναφέρουν ότι γενικότερα θα ακολουθεί μια σφιχτή οικονομική πολιτική, διότι ο κύριος Σοφοκλέους είναι τα τελευταία χρόνια στην ομάδα, έχει βάλει αρκετά λεφτά, ελπίζει ότι θα βρει κάποιους ανθρώπους που θα μπουν στο διοικητικό συμβούλιο και θα βοηθήσουν στην εισρωή ρευστού στα ταμεία της ομάδας. Αν δεν το κάνει αυτό, αν δεν το πετύχει αυτό, γιατί θα γίνονται κάποιες συναντήσεις από ό,τι διαβάζουμε σε επόμενες μέρες κτλ., δεν είναι μόνο το αγωνιστικό με την Έλληνη, και το διοικητικό. Κάτι το οποίο, ας πούμε, τον Άρη δεν τον απασχολεί αυτή τη στιγμή, γιατί είναι εντάξει. Τότε θα συνεχίσει με πολύ σφιχτή οικονομική πολιτική, ή ακόμα σκέφτεται το δεχόμενο από ό,τι διαβάζουμε, ο πρόεδρος της ΕΛ να αποχωρήσει από την ομάδα. Και αυτό παίζει το ρόλο του. Υπάρχουν κάποια σενάρια τα οποία προκύπτουν από την Κύπρο. Την ώρα που η ομάδα ετοιμάζεται να ξεκινήσει την προετοιμασία της την επόμενη Δευτέρα, και πέραν του αγωνιστικού έχουν να διαχειριστούν και διοικητικά ζητήματα στην εξωτική Λεμεσό. Ήρθε και ο Χρήστος Κανά εδώ πέρα με δίπλα μας. Έχω τα θεματάκια τους εκεί πέρα. Ναι. Εγώ μέχρι τις 8 θα είμαστε μόνο μέσω ηρέντιο. Εντάξει, ένα δύο ωράκι. Δεν νομίζω ότι είναι πρόβλημα αυτό. Ήθελα να πω κάτι, έβλεπα έξω για τον Βασίλη τον Γκαγκάτσι. Τροπή, πραγματικά ένας τέτοιος ξέρω παράγοντας. Ναι. Για μία ακόμη φορά ξεφτιλίζονται βέβαια. Διότι τώρα που πλέον δεν είναι κυβέρνηση. Γιατί είναι υπηρεσιακή η κυβέρνηση, ξέρεις, αυτή που γίνεται η μεταβατική κτλ. Στην ουσία είναι βέβαια, γιατί μπορεί να το κάνει, αλλάζει μόνο τον Υπουργό Εσωτερικών. Ναι. Αλλά τέλος πάντων, αυτό το διάστημα της προεκλογικής περίοδου, τώρα που αποχωρούν, ναι, εστάλει το έγγραφο που κηρύσσει έκτοτο το Βασίλη Γκαγκάτσι. Γιατί έχει καταδικαστεί σε πρώτο βαθμό, σε βαθμό κακουργήματος. Αυτό που λέει ο νόμος δηλαδή γίνεται. Ναι. Όλο αυτό το διάστημα, πάνω από ένα τρίμηνο, τετράμηνο, που έχει βγει απόφαση, ναι, έλεγαν ότι είναι μπούρδες αυτά. Και τα λέγαμε εμείς και είμαστε η προπαγάνδα του Ολυμπιακού. Επειδή το λέει και ο Ολυμπιακός, ναι. Άρα επειδή το λέμε και εμείς, άρα είναι η προπαγάνδα του Ολυμπιακού. Τώρα που κηρύχθηκε έκτοτος, ποιος έκανε προπαγάνδα τόσο καιρό? Με βάση απόφαση, έτσι, κοινοποίηση στον Άριο Πάγο και τα λοιπά, όχι... Το είπε ο Καραπαπάς, το είπε ο Τσαλτίδης, το είπε ο Παπαδόπουλος. Ο Καραπαπάς αποχώρησε το πόστο του. Ναι. Βλέπεις όμως τι γίνεται. Για να εξυπηρετήσουμε τα συμφέροντά μας, κάνουμε το άσπρο μαύρο. Πάντα. Ελπίζω πραγματικά το σκάνδαλο των σκανδάλων με την ΕΡΤ να μην υπάρξει. Γιατί αν υπάρξει, θα πρέπει ο Άρης να πάρει 5 εκατομμύρια. Αν ο ΠΑΟΚ πάρει 7,5, εγώ λέω ότι θέλω να είμαι δίκαιος. Αν πάρει 7,5 το χρόνο ο ΠΑΟΚ, που είναι ο ταμπλούχος. Αν και τον ταμπλούχο δεν πρέπει να το χρησιμοποιείς, γιατί το κύπελο παίζει στον Κοσμοτέ. Σωστό.
για τα παιχνίδια του πρωταθλήματος. Με τον Άρη πέρυσι η τηλεθέαση τον βαράνε κόκκινο, έτσι, μην το ξεχνάμε κι αυτό. Όχι, είχε την υψηλότερη από όλους. Πολύ βασικό. Αλλά την άλλη, αφού είστε άπλες εσείς, ρε παιδιά, γιατί δεν τα δίνει το Open του Προέδρου τα λεφτά, να ανέβει και η τηλεθέασή του λίγο, γιατί είναι στα τάρταρα. Ε? Α, είναι. Στα τάρταρα, όχι. Α, δεν πηγαίνει τρένο, όπως διαβάζουμε. Τι κάνει? Από κάποια sites ότι. Τι κάνει? Τρένο. Έτσι γράφουν κάποια. Mm. Τρένο πηγαίνει μία απομάκρυνση μετά την άλλη. Έχουμε απομακρύνει, αποχωρήσει. Μαραγκουδάκι, ρε φίλε, έφυγε. Έφυγε. Καλημέρης, έφυγε. Τζόνι, βέβαια. Λαζόπουλος φεύγει. Ο Τζόνι, καλημέρης, βέβαια. Θα πει αυτά που πρέπει να πει τώρα για τις εκλογές ο Λαζόπουλος. Και μετά, γεια σας. Όπως ανακοινώθηκε, βέβαια, Τζόνι, καλημέρης, αποχώρησε για προσωπικούς λόγους. Για προσωπικούς θα αποχώρησε. Ναι, ναι, ναι. Γιατί θα αποχώρησε. Ναι, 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 ναι. Μάλιστα. Ωραία πράγματα. 2-3, 10, 287 και 3 οκτάρια ανοιχτές ή γραμμές μέχρι και τις 7. Σας τον έχω εδώ πέρα το χωρίς να το ζεστώ, να τον πουλιορκίσετε με ερωτήσεις. Άλλο ένα θέμα ήθελα να πω, αλλά. Πάλι τέτοιου περιεχομένου ή. Τέτοιο, ναι, ένα ή... τέτοιο. Ή ήρθε στο στούντιο πίσω με είδηση που αφορά τον Άρη. Όχι, δεν έχει είδηση που αφορά τον Άρη. Εντάξει. Καρπίδης, πέρα την πρόβλεψη για τον αντίπαλο, είχε κάνει πρόβλεψη για το ποιο θα περάσει, να ξέρουμε. Δεν ξέρω, έκανε story τη συνομιλία μας και από εκεί και πέρα δεν μου μιλάει. Όντως δεν έχει απαντήσει. Γιατί τον έχω ρωτήσει για μεταγραφές ναι. Και τέτοια δεν μου απάντησε. Εντάξει, κάποιος μου τόσο λέει, μιλάς. Όχι, φίλο, ο δημοσιογράφος δεν μιλάει με τον πρόεδρο. Α, το στείλω εγώ να μηνύμα. Πρόεδρε, πέντε νουμεράκια, θέλω και τον Τζόκερ. Ο Καρυπίδης γενικότερα απαντάει σε αρκετούς. Ναι. Ειδικά σε αυτούς που τον βρίζουν. Α, εκείνος αγαπάει νομίζω πάρα πολύ. Όχι, απαντάει με τον ίδιο τρόπο. Ναι, ναι, ναι. Είναι και αυτός ένας τρόπος να απαντήσει, δεν κατάλαβα. Δηλαδή, τι, θα χαρίσει ή δεν θα χαρίσει, φίλε. Όχι, δεν χαρίζει. Απλά ο Καρυπίδης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν θα πει ποτέ κάτι μόνος του, πάντα θα απαντήσει. Δεν δίνει δικαιώματα γενικότερα σε αυτό το κομμάτι. Και ένα παράδειγμα είναι, ας πούμε, κάποιες έτσι αναρτήσεις που ανταλλάσσει με τον Γεωργή του Σαββίδη, ας πούμε, που ποτέ ο Καρυπίδης δεν έχει ανεβάσει κάτι για να δώσει, για να προκαλέσει, για να δώσει την αφορμή. Πάντα απαντάει. Σε αυτό το κομμάτι. Τώρα εντάξει, το άτι απαντά είναι μια άλλη κουβέντα. Έχει δύο αναγνώσεις. Θεωρώ δεν πρέπει να ασχοληθεί. Ναι, η μία πλευρά είναι αυτή που λέει ο Χρήστος να δώσει, δεν χρειάζεται να ασχοληθείς καν. Αλλά απ' την άλλη είναι και ένας άνθρωπος ο οποίος έχει ένα πάθος, ή κάτι έχετε από ένα πάθος, από ένα προβληματισμό που δεν θέλει να αφήνει κάποια πράγματα να πέφτουν κάτω. Εντάξει. Είναι και το νεαρό της ηλικίας του, είναι και ένας παράγοντας νέας γενιάς. Δεν είναι σαν τους παλιούς, ας πούμε. Okay. Ναι. Που χειρίζεται και τα social media έτσι κι αλλιώς. Ο Θόδωρος Καρυπίδης. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν του βλέπω τον κόσμο, τον βλέπω για το τρίμερο. Τρίμερο έχει είναι. Φύγει ήδη. Τρίμερο ήταν την προηγούμενη εβδομάδα, διήμερο είναι τώρα. Παρασκευή, Σαββάτο, Κυριακή. Ναι, κάποιοι το κάνουν και έτσι. Αυτή εδώ πέρα η Λεμεσιανή. Λεμεσιανή. Ω υπεύθυνο ναι. Ρεπορτάζ αέλεμε σου που είσαι. Εγώ γιατί. Είσαι μισό Κύπριο. Και τι σημαίνει αυτό. Καλά, ποιο Κύπριο ήταν, ο γκάτο που έπρεπε να ρεπόρτερ τέτοιο. Ναι. Τι είναι αυτά τα πράγματα, ρε φίλε. Ότι τι. Τι γίνεται με αυτό εδώ πέρα. Τα έλεγα τόση ώρα που έλειπες. Όχι, για το τέτοιο. Για ποιο? Μόνο έχουν οικονομικά θέματα. Δεν έχουν οικονομικά θέματα. Απλά έχουν έναν άνθρωπο που στα τελευταία χρόνια βάζει λεφτά. Ο κύριος Σοφοκλέους, ο οποίος είναι ιδιοκτήτης μεγάλης δικηγορικής εταιρείας. Και αυτός. Στη Λευκοσία. Ναι. Ο Γουλιέλμος τη Κύπρου. Όχι, καμία σχέση. Καμία σχέση. Ναι. Το δικό του γραφείο είναι καλό από όσο γνωρίζω. Ναι. Πολύ καλό βασικά. Εντάξει, είναι σε μια φάση ο άνθρωπος που λέει ότι έχω κουραστεί να βάζω. Άρα είναι ο Κούγιας της Κύπρου. Έχω κουραστεί να βάζω μόνο εγώ λεφτά τόσα χρόνια. Ή θα ακολουθήσουμε μια σφιχτή οικονομική πολιτική, ή θα φύγω, ή θα βρούμε και άλλους δύο-τρεις να μπουν να βοηθήσουν και αυτοί. Mm. Και γίνεται μια προσπάθεια τώρα να, και γίνονται και κάποιες συζητήσεις να βρεθούν 2-3 άτομα να μπουν στο διοικητικό συμβούλιο να βοηθήσουν λίγο οικονομικά για να τρέξει η κατάσταση. Mm. Αλλιώς ή λίγα λεφτά ή αποχώρω. Ένα από τα δύο. Θα γίνει. Η ΑΕΛ ξεκινά προετοιμασία τη Δευτέρα. Ποιος? Η ΑΕΛ. Δεν έχει ξεκινήσει ακόμα. Δευτέρα ξεκινάνε. Εντάξει, με λίγες μέρες διαφορά με τον Άρη. Ναι. Μία μεταγραφή έχουν κάνει, αυτό που λέγαμε και πριν, τον Ιβάν Κάρλος, το βραζιλιάνο επιθετικό από την Αλκή. Ναι, αλλά έφυγε λέει ο καλύτερος παίκτης. Ισχύει αυτό. Ο Λαφράντς. Έφυγε λέει αυτός που βάλε πολλά γκολ πέρσι. Όχι, αυτός εκείνα. Ποιος? Ο Χουράδο. Κάποιος μου είπε ότι έφυγε ένας πολύ καλός παίκτης. Χουράδο, 33 χρονών, Ισπανός επιθετικός. Πόσο? 33 χρονών. Ο στόπερ του που πήγε στον Αποέλ. Εκείνο ήταν καλό παίχτη. Ναι. Ένα Βραζιλιάνο που είχαν αποσύρθηκε σε 36 του χρόνια. Εντάξει, ώρα του ήταν και αυτού. Ο Μακρύ γύρισε στον Αποέλ, ήταν δανεικό. Αλλά από ό,τι μαθαίνω από την Κύπρο, είναι πιθανό να γυρίσει ξανά στην ΑΕΛ. Μισού γιατί δεν υπολογίζεται στον Αποέλ ο συγκεκριμένο ποδοσφαιριστή.
Εντάξει, είναι μια ομάδα που έχει αρκετές εθνικότητες, δηλαδή δεν έχει πολύ έντονο το κυπριακό στοιχείο. Βασίζεται περισσότερο σε ξένους ποδοσφαιριστές η συγκεκριμένη. Και έχει και έναν προπονητή ο οποίος για την ΑΕΛ είναι άτοπο σημαία, μπορεί να είναι και λίγο βαρύ, αλλά είναι ένα σημαντικό κεφάλαιο ο προπονητής τους, διότι ήταν παίχτης και αρχηγός της ΑΕΛ από το 2007 μέχρι 2014. Αυτό δεν είναι ραδιοφωνικό, Χρύσανθε. Και το 2017 ανέλαβε προπονητής στη δεύτερη ομάδα, σεζόν 17-18. Λίγο πριν το τέλος σεζόν 17-18 τον πήραν υπηρεσιακό στην πρώτη. Το καλοκαίρι το προηγούμενο το μονιμοποιήσανε. Άρα είναι άπειρος. Και την περσινή σεζόν τους πήρε το κύπελο μετά από 30 χρόνια και τους έβγαλε και Ευρώπη. Και τέταρτο στο πρωτάθλημα. Τρίτου στην κανονική διάρκεια. Μάλιστα. Και ήταν εξαιρέσεις τον Αποέλ και την ΑΕΚ Λάρνακας. Οι υπόλοιπες ομάδες δεν έχουν πολύ μεγάλες διαφορές μεταξύ τους στην Κύπρο. Δηλαδή έχει πέσει λίγο το επίπεδο τα τελευταία χρόνια και φαίνεται το γεγονός ότι ενώ έχει πέσει το επίπεδο του Αποέλ, πάλι οι υπόλοιποι δεν μπορούν να το κοντράρουν. Δεν μπορεί δηλαδή μια να χάσει όλα τα. Μια για Κύπρο, πέθανε πριν από λίγο ο πρώην πρόεδρος της Κύπρου. Κύριος Χριστόφιας. Δημήτρης Χριστόφιας. Κύριος. Μάλιστα. Πλέον... Κύριος δεν είναι πλέον, όχι. Είναι στον κύριο είναι. Ναι, κύριος Χριστόφιας. Κύριος δεν είναι. Ναι, είχε ναι, γεννηθεί το 48 στο τρίκομο. Α, μικρός ήταν, 72. Στο τρίκομο της Λευκωσίας. Τρίκομο δεν το γνώριζα. Ο πρώτος κομμουνιστής ηγέτης της χώρας μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι. Κομμουνιστής είναι αυτός. Δεν το γνώριζα. Γενικός γραμματέας του ΑΚΕΛ. Τι είναι αυτά τα κόμματα. Τα... Είναι το ΑΚΕΛ και το DC. Το ΑΚΕΛ τι είναι, το αριστερό. Ναι. Το DC είναι δεξί. Αφού είναι το ΑΚΕΛ αριστερό, DC δεξιό. ναι. Από εκεί πέρα. Τα δύο μεγάλα κόμματα. Στην Κύπρο. Και ποιοι είναι η Ομόνια και το ΑΠΟΕΛ. Και ο ΑΠΟΕΛ, η Ομόνια είναι με τους αριστερούς ή από το ΑΠΟΕΛ. Με τους δεξιούς, ναι. Μάλιστα. Ναι. Και πώς καθορίζεται αν κάποιος είναι αριστερός ή δεξιός. Εκεί πέρα. Γενικά. Γενικά. Κοίτα, για μένα πλέον δεν υπάρχουν αριστεροί και δεξιοί. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Εντάξει. Για τα κόμματα μιλάμε. Ναι. Δεν νομίζω δηλαδή ότι πλέον εκφράζουν το καθένα, ας πούμε, τις αξίες και τα. Ναι. Της αριστεράς ή της δεξιάς. Εντάξει, αλλά τέλος πάντων. Θεός χωρίς τον άνθρωπο. Και αυτό είναι προσωπικότητα του πολιτικού χώρου της Κύπρου για πάρα πολλά χρόνια. Στην Χριστόφια. Πάμε σιγά σιγά στο break. Το τελευταίο για την σημερινή εκπομπή. Πάμε στο break και επιστρέφουμε σε λίγο. Σήκωσε τη φέτα. Λοιπόν, Λίμπερο 107,4 All About Harrison Air. Μόνη φέτα που ξέρω είναι το τυρί. Σωστό. Χρήσαν Τσαλτίδης και Νίκος Παπαδόπουλος στα μικρόφωνα. Βασίλης Καβαδίας και το ψυχοπαίδι του στη ρύθμιση του ήχου. Ψυχοπαίδι. Ναι. 2-3-10-2-87-3-8 για ανοιχτές οι τηλεφωνικές γραμμές. Αν και δεν σας βλέπω πολύ ζεστού σήμερα. Εντάξει, όταν όλα πηγαίνουν. Έχουν φύγει όλοι στη Χαλκιδική. Έχει 35 βαθμούς, φίλε. Έχουν φύγει όλοι στη Χαλκιδική. Άλλοι όταν πηγαίνει η ομάδα καλά δεν τους αρέσει. Ενώ όταν ας πούμε χάνει ένα 0 στο Λεβεδιακό εδώ πέρα έχουμε βγάλει 27 γραμμές και δεν προλαβαίνουμε τους υπόλοιπους. 26. Τη διαβολομέρα που ήταν εκείνη. Πω. Ναι, πήγες εκεί, έχασε και το Λεβεδιακό. Ναι. Εσύ είχε φέρει 4 από την ΑΕΚ. Από την ΑΕΚ, φίλε. 4. Από την ΑΕΚ. Αυτό τι είναι. 4. Τι. Α, κουκουέ. Αυτό το έχουμε στο site, όχι. Ναι. Αλήθεια. Κουκουέ. Πω. Google. Κακό. Κάνει και το κουκουέ Google, φίλε. KKE ισχυρό. Κακό. Κάτσε να τα φάω όλα τα κόμματα. Ναι, λίγο πρέπει να τα εξαφανίσουμε. Ναι. Τα κόμματα μπλοκάρονται. Μας πούνε και οι κομμουνιστές στο τέλος. Καλύτερα κομμουνιστές παρά ΣΥΡΙΖΑ. Αχα. Είναι η γνήσια αριστερά, ρε φίλε. Αυτό σου λέω. Αλήθεια είναι αυτό. Γιατί. Και αυτοί μαζεύουν στις συγκεντρώσεις τους γνήσιο. Έχω πάει σε πολλά τέτοια της ΚΝΕ, να ξέρεις. Φεστιβάλ. Α, μάλιστα. Τι ήθελες να πω. Δεν έχω κάνει τραγούδια. Α, εντάξει, οκ. Πολύ ωραία ήταν. Δεν έχω πάει ποτέ, δεν είχα ζήσει ποτέ αυτή την εμπειρία. Έχω πολλούς φίλους κνήτες. Μάλιστα. Αυτοί τουλάχιστον μαζεύουν. Έβλεπα μια ομιλία του Κουτσούμπα που έκανε 3 εβδομάδες. Ο Κουτσούμπα είναι η γνήση τέτοια. Ναι. Αυτοί ό,τι λένε αυτοί είναι. Αυτά τα ίδια λένε. Πριν τις ευρωεκλογές ήταν που είχαν μαζέψει πάρα πολύ κόσμο. Είναι γνήση όμως. Ρε φίλε, αριστερή του έβλεπε. Γνήση ο κόσμο. Όχι σαν του άλλου που ναυλώνουν τα πούλμαν για να μαζέψουν κόσμο στι προεκλογικέ του εκδηλώσει. Το παλιό Πασόκ. Εντάξει. Αυτά που έκανε το παλιό Πασόκ. Αλήθεια είναι αυτά. Βέβαια. Έτσι. Όλα τα στελέχη είναι. Ο Κώστας Σιμίτης. Βέβαια. Πολιτική κουβέντα. Δεν κάνει να κάνουμε. Κακώ παρασύρθηκα τώρα. Παλιέ τακτικέ. Αλλά εντάξει. Η άποψή μου είναι ότι θεωρώ το. Ναι, γνήσια. Είναι γνήση. Είναι ίσω η μοναδική που είναι πιστή στι αρχέ του ακόμα. Γιατί οι υπόλοιποι δεν νομίζω. Καταρχήν είναι... το λέει. Ναι, το λέει κιόλας. Δεν είναι. Κομμουνιστικό. Κομμουνιστικό. Τώρα το άλλο συνασπισμό, όχι. Πώς λέγεται. Και... Πώς λέγεται. ΣΥΡΙΖΑ τι σημαίνει.
Συνασπισμός. Συνασπισμός ριζοσπαστικής αριστεράς. Ναι. Κουκουέ μου λου. Ριζοσπαστικής αριστεράς. Το κουκουέ μου λου με το κουκουέ λου μου. Πάντα υπάρχει, γιατί το ένα είναι μαρξιστικό λενινιστικό και το άλλο είναι ελληνιστικό μαρξιστικό. Άρα ο ένας βάζει πρώτα τον Λένιν και μετά τον Μάρξ, ενώ ο άλλος βάζει πρώτα τον Μάρξ και μετά τον Λένιν. Έχουν προβλήματα γι' αυτό. Πάρα πολλά. Λέει, και όμως αυτά είναι θέματα. Γιατί σκέψου ότι αν ενωθούν όλοι αυτοί. Κυβέρνηση. Θα γίνουν κυβέρνηση. Γίναμε. Και μετά πώς θα ξεφωνίζουμε. Σωστό. Σωστό, Χρήσανδε. Σωστό. Μετά από αυτό το άκερο τρίλεπτο πολιτικό που γι' αυτό μας πήρε τηλέφωνο, αυτός πήρε τώρα. Ναι. Για δώσε. Καλησπέρα. Να δώσω. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Γι' αυτό πήρε. Δεν το είπα, γι' αυτό πήρε τηλέφωνο. Και φυσικά είμαι ο κόουτς της σειράς 2. Α, ξέρεις για πολιτικά να μας πεις. Γίναμε. Όχι, λοιπόν, παιδιά, 33 βαθμούς είχε στο Πευκοχώρη, 37 στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, εγώ είπα το μέσο όρο, 35. Δεν παίζει το ραδιόφωνο από Κεραίας. Το ξέρουμε. Ακούγεστε μόνο από λίγο. 6 με 8, 6 με 8 το είπαμε, δεν παίζει. Σ' ακούω στα αμάξι από ίντερνετ. Ωραία, λοιπόν, φίλε, έχεις ίντερνετ και στα αμάξι, είσαι γίγαντας. Έχω το κινητό, ρε. Ναι, αυτό είναι. Βάζω το εκεί πας, που... Πας Πευκοχώρη. Έφυγα τώρα από Πευκοχώρη και πάω δουλειά έχω εκεί. Τι έχω δουλειά? Σπίτια. Έχεις σπίτια. Ναι. Και πού είναι να μας νοικιάσει εδώ με έκπτωση. Θα σε στείλω μήνυμα inbox. Άντε, στείλω. Είμαστε και βίντεο σαν δε. Ποια έχεις? Δεν μπορώ τώρα, θα τα πούμε από inbox. Στο inbox. Αν και είναι φίλος μας η Πεύκη, ξέρεις. Εκεί είναι ο Δημήτρης. Ναι, ναι, εντάξει, όλοι οι φίλοι. Που πήγα παρεμπιπτόντως, ήπια καφέ στο Δημήτρη την Τετάρτη. Έχει κάνει πολύ ωραίο χώρο εκεί πέρα. Ναι, τον βλέπω. Πάρα πολύ ωραίο. Τον βλέπω. Πολύ ωραία είναι. Πάρα πολύ ωραίο χώρο. Χορηγός προετοιμασίας του Άρη Παπαδόπουλε. Κάποιο πρέπει να φροντίσει να έρθουν έστω στο σταθμό παπάνω. Μου λέει την Τετάρτη ότι θα λείπω, αλλά δεν μου λέει πού θα πάει. Ξέρουν όλοι τι λέει. Να πούμε τα δικά μας τώρα. Θέλουμε εξτρέμ, είπαμε Μαντσίνη. Ο εξτρέμ τον είπατε εσείς. Εγώ τον λέω εσωτερικό μέσο. Μπορεί να παίξει εξτρέμ. Άλλο εξτρέμ, άλλο εσωτερικό μέσο. Πάμε παρακάτω. Ναι. Μπορεί να παίξει και άλλο. Εάν γίνει το μπαμ με Ματέο. Κάτσε γιατί η γραμμή σου είναι λίγο. Είναι λίγο ναι, κακή. Δεν είναι καλή. Τώρα είναι καλά. Ίσως, για πες. Αν γίνει το μπαμ Ματέο. Θα γίνει χαμός παντού. Στον Αργία, στα Διαρκείας και γενικά στο Σύλλογο. Πάμε καλά, πίστη, όλοι να είμαστε κοντά στην ομάδα. Και είπαμε θα χρειαστούμε και ένα εξάρι. Χρήσατε. Εξάρι, ναι. Ναι. Μάλιστα. Ενδεχομένως. Πολύ ήρεμος είσαι σήμερα, εντάξει. Ήρεμος, είμαι μια χαρά. Είσαι σε καλή λοιπόν, κατάσταση. Τι θέλω να πω, όλοι κοντά παιδιά, δεν ξέρω. Τώρα με το Μαντσίνη για μένα είναι πάρα πολύ καλή μεταγραφή. Μακάρι να την πετύχουμε. Έτσι. Είναι ναι. Στοχευμένη μεταγραφή ο Μαντσίνη, δεν ξέρω. Έτσι, ναι. Αυτή την αίσθηση έχω. Στόπερ χρειαζόμαστε όπως ξέρεις και εσύ. Θα δούμε ποιο να πάρουμε. Μακάρι να πάρουμε για μένα τον πρώτο μας στόχο. Πώς το λέγανε, Γκάλβες. Τον Γκάλβες. Πολύ ναι. Δύσκολα γίνει, δεν θα γίνει. Παιδιά, αυτός είναι παιχταράς τελείως. Είναι πολύ γνωστός. Ανεβαίνει σε επίπεδο Χρήσανδε με αυτόν πας αλλού. Αλλά... Ναι, αλλά ρε παιδιά, με αυτούς τους παίχτες πας αλλού. Με έναν ακόμη τέταρτο. Κοίταξε λίγο. Από ό,τι ακούστηκε για τον άλλον, δεν ξέρω. Δίνει ο Καρυπίδης λεφτά, αλλά μέχρι ένα σημείο. Ναι, εντάξει, παιδιά, βήμα-βήμα. Βήμα-βήμα. Βλέποντας και κάνοντας. Μπορεί να πάμε πολύ καλά και τον Ιανουάριο να κάνουμε δύο μεταγραφές αστέρια. Μακάρι. Και να πάμε αλλού μετά. Εμείς η δουλειά μας είναι να πάρουμε διαρκείες αυτή τη στιγμή. Πάμε να πάρουμε διαρκείες. Τι περιμένουμε? Νομίζω ότι μετά και από τον Ιντέκη. Εγώ σκέφτομαι να πάρω δεύτερο, πώς θα σου το πω. Στη 2 έχεις κλείσει ήδη τη θέση σου για το χρόνο. Στη 2, ναι. Βέβαια. Οικογενειακή κερκίδα με παιδί. Όχι. Μόνος. Κανονική. Κεντρικό αυτό και δεν έχω πάει ποτέ στη θέση μου. Ναι. Πάω, ας πούμε, σε άλλη θέση. Ναι. Πάω να μιλάω λίγο στον μπακ της άλλης ομάδας που ανεβαίνει την πλευρά. Γιατί... Όχι της άλλης ομάδας, στον δικό μας. Στο δικό μας. Και του δίνει οδηγίες. Ναι. Δώστε εκεί. Από εκεί. Άλλαξε! Τζανακάκης, άλλαξε πλευρά! Όχι. Στα επίσημα, παιδιά, ήμουνα στο ματς Άρης Ηρακλής. Τώρα πρόσφατα. Το 4-2, ναι. Τώρα στα κοντά. Ήμουνα στο Άρης ΠΑΟΚ, τη μεγαλύτερη κερκίδα που έγινε ποτέ, ας πούμε, σε ελληνικό γήπεδο στο 2-0, 15 Τρίτου του 10.
Με τον Γκάμπο. Μόλις μπήκανε. Ναι, αυτή είναι η μεγαλύτερη, η καλύτερη κερκίδα που έγινε ποτέ στη χώρα οπαδικά. Το 2-0 με τον Πάου, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Που δεν μπορούσε να περάσει το κέντρο και έφταιγε η κάρτα που έφυγε. Τα μεγαλύτερα τεσιμπέλ που ακούστηκαν ποτέ σε γήπεδο στη χώρα ήταν εκείνη την μέρα, εκείνη τη νύχτα. Ναι, ναι, όντως. Δεν είμαι με τις βουβουζέλες και με τα αυτά και με το χαμό που είχε γίνει, δεν υπάρχει τώρα. Εκεί πέρα και παιδιά είχα κόψει τα δάχτυλα πάνω στα πλεξικλάς. Τέλος πάντων. Κοντά στην ομάδα, είπαμε μεταγραφές, γίνονται μεταγραφές, θα έρθουν το καλύτερο καλοκαίρι από τότε είναι. Έχω να νιώσω έτσι από το 2009, τις μεταγραφές του αεροδρομίου από τότε. Ναι, δεν είναι, μοιάζει πολύ η τωρινή κατάσταση με μοιάζει πολύ, αλλά τώρα είναι πιο σταθερά τα πράγματα. Ναι. Πιο σταθερά, πιο σίγουρα και πιο στοχευμένα. Και ποιος ήταν γραφειοτύπου τότε. Ναι. Ναι. Ποιος ήταν ο Χρήστανθος, ναι. Έτσι. Άκουγα όταν δεν, Χρήστανθε, όταν δεν έκλεισε ο Καμπόρα και την νύχτα που βγήκες. Ναι. Έλα, σε χάσαμε τώρα. Α. Εκείνη τη νύχτα που είπα την αλήθεια εννοείς και άκουγα τα πινελίκια επειδή είπα την αλήθεια. Ναι. Τι. Λέγανε ότι ο είναι απλήρωτος. Ναι. Ότι και αυτό ενισχύθηκε από το γεγονός ότι είχε κάνει προσφυγή. Το φίλο κλείστο Βασίλη, γιατί χάθηκε. Ο Κάμπορα, ο οποίος είχε τους ίδιους μάνατζερ με τον Πάμπλο Γκαρσία. Ναι. Γνωστούς μάνατζερ που παρακολουθούσαν τις προετοιμασίες του ΠΑΟΚ. Ναι. Και θέλανε να τον πάνε στον ΠΑΟΚ. Και με το όλο σύστημα το οποίο υπήρχε και τότε, υπήρξε και μία δικαίωση από την ΕΠΟ σε πρώτο βαθμό. Ότι χρωστούσε στον Κάμπορα 150.000 ευρώ. Και ο Άρης πήγε στο ΚΑΣ για τον Κάμπορα και έδειξε τις καταθέσεις στους τραπεζικούς λογαριασμούς. Ναι. Και διαπιστώθηκε με βάση την απόφαση μετά ότι η δικαίωση του Κάμπορα στην ΕΠΟ είχε προκύψει μετά από προφορικές διαβεβαιώσεις ότι ήταν απλήρωτος. Και υπήρξε επιτροπή της ΕΠΟ που τότε, πρόσεξε λίγο, μας λέγανε ό, και έγινε ο κακός χαμός και ο Άρης είχε 5.000 διαρκείας που έχασε τότε από αυτό το πράγμα. Ναι. Η ΕΠΟ μετά αυτή είναι που είναι στις γνωστές κασέτες του Κοριόπολης. Mm-hmm. Οι επιτροπές αυτές της ΕΠΟ. Που μας λένε όλοι αυτοί. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Και πας στο ΚΑΣ μετά και στη ΦΥΟ και δικαιώθηκες φυσικά. Γιατί είχε τα βάουτσερ από τις τράπεζες, ρε φίλε. Πώς λέγονται βάουτσερ, δεν λέγονται, πώς λέγονται τα κατευθυντήρια. Και σου λέει καλά, ο ένας λέει είμαι απλήρωτος. Ο άλλος δείχνει τις καταθέσεις στην τράπεζα, όχι μαύρα. Καταθέσει την τράπεζα. Και δικαιώθηκες. Τι να το κάνω ένα χρόνο μετά. Έχασα 5.000 διαρκείας. Βρίζαν οι Αριανοί τους Αριανούς. Έβγαιναν τα σπορ του Βορρά μια εβδομάδα με την κεφάλα του Κάμπορα. Χαβιέ Κάμπορα που βλέπει τα live του Μπαλαντέρ το βράδυ. Να ξέρεις και στέλνει χαιρετίσματα. Ναι. Πάνε, ακροατής. Ναι. Χαίρετε. Μου τα θυμίζετε τώρα αυτά και μου ανεβαίνει πίσω στο κεφάλι. Τότε και η επική ατάκα ξέχασε θα τον κυνηγήσω μέχρι το μαύρο χιόνι. Πάμε στο επόμενο φίλο. Καλησπέρα. Γεια σας. Γεια σας και χαρά σας. Κλείστον. Πάμε. Λοιπόν, κάτσε ρε φίλε, τώρα λέμε σημαντικά πράγματα να μαθαίνει ο κόσμος. Ναι, ο φίλος Αριστοτέλης. Οι αλητίες που υπήρχαν τότε. Η προπαγάνδα σε συνδυασμό με τις καταστάσεις που βίωνε ο σύλλογος. Και τις πλήρωνε. Και ο Αριανός, πρόσεξε, επειδή υπήρχε διαμάχη τότε, έπαιρνε πλευρές. Ο Αριανός δηλαδή αμφισβητούσε την αλήθεια σε σχέση με τον Κάμπορα. Και μπορεί να υπάρχουν ακόμα άνθρωποι που να είναι παραπληροφορημένοι. Επειδή ήταν στη μία ή στην άλλη πλευρά. Ναι. Ο εχθρός εντός εισαγωγικών είχε μπει μέσα στην πόλη και χρησιμοποιούσε τις δικές σου τις μονάδες για να σε πλήξει. Και ξέρεις ποιο ήταν το αφήγημα τότε και που ακόμα το λένε. Μην πιστεύεις η Αριανή ρεπόρτερ, όχι ρε φίλε. Δεν είναι με τον τάδε και τον τάδε. Αυτό είχαν, επειδή έλεγε τις αλήθειες και για αυτούς, προσπάθησαν να σε απαξιώσουν, να σε μειώσουν. Ναι. Ναι και ναι. Ας το κινητό! Όχι, βλέπω μια αποχώρηση να έλεμε σου. Φοβήθηκαν και άρχισαν να φεύγουν. Μας το έχει στείλει εδώ πέρα ο Γιώργος ο Γκάτος. Α. Ποιος έγινε. Μετά τους Κέβιν Λαφράνς και Άλεξ Ντασίλβα που αποσύρθηκαν. Ορίστε, ρε φίλε, ο Κέβιν Λαφράνς. Ο Ιβάν Σχράνς. Ναι. Σχράνς. Ναι, σωστά το προφέρω. Ο Λάκης ο επιθετικός αποχώρησε. Μάλιστα, δεν ικανοποίησε. Είχε 7 συμμετοχές και 5. Εντάξει. Προτάσαμε και 5 στο κύπελο. Λιμό ήταν αυτό. Και ένα γκολ μόνο, μάλιστα. Λιμό. Τρομάξαν όταν είδαν το κληρώνει τον Άρη και φεύγουν όλοι, πηγαίνουν από το καράβι σιγά σιγά. Κατάλαβες, έτσι είναι. Και πάει, Άρης έχει βγάλει κάτι. Όπα. Μπορεί να είναι και προπόνηση κάτι. Έτσι. Αν και προπόνηση τώρα δεν νομίζω. Γιατί. Τώρα είναι πρωινή. Άμα κάνουν τώρα προπόνηση. Ναι, ναι, τώρα. Τώρα είναι δύσκολα. Ανακοίνωση πάει. Πάει, Άρης, λοιπόν. Η ΠΑΕ Άρης ανακοινώνει τη λύση της συνεργασίας της με τον Αλέξανδρο Αναγνωστόπουλο. Τα ξέρουμε αυτά. Αυτό είναι γνωστό. Ναι.
Γιατί έφυγε καλή επιτυχία στον επόμενο σταθμό τη καριέρα. Βάλτομο. Και επίσημα τέλο ο Αναγνωστόπουλο. Ναι. Ωραία. Πρόσφερε το παλικαράκι. Προσπάθησε. Το διάστημα που ήταν εδώ στην ομάδα. Καλώ να συνεχίσει εκεί που θα συνεχίσει. Και αυτό ήταν από όλα να πάει. Ε? Ναι. Τι και παρικία κάνουμε εκεί. Θηγατρική είναι. Μάλλον. Ναι. Δηλαδή τι έχει Παυλίδη, Ιντζόγλου, Αναγνωστόπουλο. Το μυστικό της επιτυχίας για να ανέβεις. Και Νίκο Παπαδόπουλο προπονητή. Αυτό δεν είναι μυστικό της επιτυχίας. Αυτό δεν είναι μυστικό της επιτυχίας, αλλά εντάξει. Αυτό το καπέλο του Ιντέγε μπορείς να μου το πάρεις. Καλή... Όλοι ρωτάνε για το καπέλο του Ιντέγε. Ναι, φίλε, Ιντέγε γράφει. Καλή επιτυχία σε ωραίο καπέλο. Με τον Νίκο Παπαδόπουλο. Και εδώ τι νούμερο είχε εδώ πίσω που το έφερε από κοντά. Το 11. Να τι θα φοράει. Άρα έφαγε το Ματέο. Μπορεί να πάρει το 99. Ο Ματέο. Όχι, ο Ιντέγε. Γιατί να το πάρει. Γιατί θα έχει αργήσει ο Ματέο, πρέπει να τον τιμωρήσουμε. Ωραίο το 99. Το 9 είναι πιασμένο. Ποιος το έχει. Ο Τόνσο. Μπορεί να πάρει άλλο τώρα. Πιθανό. Πήρε το 9 γιατί πέρσι ποιος είχε το 10. Ο Λάρσον. Είδες πώς αλλάζουν τα πράγματα. Τι. Ο Βέγιος γιατί φοράει το 888 που λέει ένας φίλος. Αυτό. Αν είναι δυνατόν. Όμως έχει υποθεί. Αν είναι δυνατόν. Με το νούμερο 888. Είναι διαφήμιση. Λοιπόν. Το έχει ο Βέλιο σου πάει στον Ατρόμητο. Αφού απορρίφθηκε από εμάς. Τον έκοψε ο. Κοίτα να σου πω. Ιντέγε. Ο Βέλιο δεν ήταν για πρώτη επιλογή φόρ τώρα στον Άρη τη επόμενη σεζόν. Εμένα μ' άρεσε ο Βέλιο. Για δεύτερη θα μ' άρεσε και εμένα πολύ είναι η αλήθεια. Αυτό με τον Τσιπά πόσες φορές το έχουμε βάλει σήμερα. Και γιατί είμαστε. Το κακό του θέμα, και γιατί εδώ και μια ώρα δεν έχουμε βάλει θέματα. Τι θέλετε, να πουληθείτε όλοι. Αρχίσαμε τώρα αυτό. Α, όχι, έχουμε βάλει ψέματα. Αρχίσαμε. Εγώ δεν τα βλέπα. Ναι. Γιατί δεν έχουμε βάλει μια ώρα θέμα, έρχεται στο chat μήνυμα. Δεν το έγραψα. Κάνει ανανέωση. Δεν το έγραψα αυτό. Έχουν μπει θέματα. Να ρωτήσω κάτι άλλο όμως. Ναι. Ο Τσιτσιπάς, γιατί τον έχουμε στην κατηγορία ποδόσφαιρο. 5 και 55. Υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος λόγος. Ο φίλος ο Αριστοτέλης. Στο ποδόσφαιρο τον Τσιτσιπά! Ο φίλος ο Αριστοτέλης παίρνει. Ξυπνήστε λίγο! Αφορμή δεν το έπνιξε, αδελφέ μου. Από τις βουβουζέλες που ανέφερε ο φίλος νωρίτερα. Ναι, οι βουβουζέλες που τις είχε διαθέσει γνωστή εφημερίδα της πόλης τότε, βέβαια. Τα αθλητικά νέα. Τα αθλητικά νέα, έτσι. Βέβαια, γιατί. Έτσι. Γνωστή εφημερίδα της πόλης, τα αθλητικά νέα. Τα αθλητικά νέα. Που είχαν γράψει για τον Ντανίλο Περέιρα. Αριστοτέλη. Κάποιο Περέιρα. Φέρνουν κάποιον Περέιρα στη θέση του Κατίδη. Αυτό εννοείς. Για επιβεβαίω, συνάδελφε. Συνάδελφε. Στην άρεση είσαι, συνάδελφε, καλέ φίλε. Και είδες τι είπα. Την κεφάλα του Κάμπορα είπα στο τέτοιο. Όχι, του Κάμπορα το είχα παίξει πολύ καλά τα αθλητικά νέα. Οφείλω να το ομολογήσω. Ότι. Σωστά το είχαν παίξει, αριανά. Ναι. Αλλά με τον Ντανίλο κάποιον προσπαθώ. Αριστοτέλη. Καλά, πολύ το λέγανε τότε, εντάξει. Άσχετη. Άσχετη. Ο Σανλής θα κάνει παρέμβαση. Άσχετη. Ο Σανλής δεν το έλεγε για τον Ντανίλο σε ενημερώνω. Έλα, Δημήτρη. Άλλο το έλεγε. Μπορεί να ήταν και ο Σαββίδης. Κάποιο το θυμάμαι, φίλε. Αριστοτέλη... Το θυμάμαι αυτό το πρωτοσέλιδο. Κάποιο. Όχι, το θυμάμαι γιατί και για τον Κατίδη, ρε φίλε. Είχε τρέλα ο Λάμπρος με τον Κατίδη. Εντάξει, τρέλα. Μην το διαβάσει τώρα, αέρα. Ναι. Αλήθεια! Αλήθεια λε! Αριστοτέλη. Φίλε και συνάδελφε. Μεγάλες αλήθειες είναι αυτές. Δεν είναι αλήθεια αυτό. Δεν είναι. Ποιο δεν είναι αλήθεια. Ποιο δεν είναι αλήθεια. Σοκ λέει είχαμε γράψει για Κάμπορα. Σοκ. Σοκ και μετά. Σοκ. Σοκ ήταν στο μπάσκετ. Και μετά. Τέλος πάντων. Ας μην το αναλύσουμε. Όλοι κάναμε λάθη τότε. Πάντως ένα λάθος αυτό το θυμάμαι με τον Ντανίλο. Ότι κάποιον Ντανίλο στη θέση του Κατίδη. Αλλά πολύ το λέγαμε αυτό. Εντάξει. Είναι η άσχετη, ρε φίλε. Η άσχετη. Και γι' αυτό σου λέω, εγώ με έχεις ακούσει ποτέ να εκφέρω άποψη για όλα αυτά τα παιδιά που έρχονται. Νταϊσού και Σακάτα είχε έρθει μαζί με τον Ντανίλο Περέιρα. Όχι, εγώ σου λέω το εξής. Ναι. Καταρχήν, το άλλο τέτοιο ξεφωνητό. Τότε υπήρχαν πράγματα τα οποία επειδή ακριβώς θέλει να ξεφωνίζει, το άλλο με η μεγάλη γκέλα ποια ήτανε. Ποια. Μπομπαντίγια. Που έλεγε, θυμάμαι, φώναζε και έλεγε ότι. Δώσανε τον. Πώς τον έλεγαν τον Μαύρο, ρε, τον Ολαϊτάν. Α, ναι. Δεν πήραν τον Ολαϊτάν. Ναι. Και στη θέση του Ολαϊτάν ήρθε ο Μπομπαντίγια. Καταλαβαίνεις τώρα γιατί πρέπει να μιλάμε. Άσχημα μας έπεσε. Καταλαβαίνεις γιατί πρέπει να μιλάμε τώρα. Απλά δεν υπήρχε κριτική τότε. Υπήρχε όλοι τα κάνα στραβά ημέν, όπως και οι άλλοι.
Έτσι, αντίστοιχα, να λέμε την πραγματικότητα. Ό,τι έκανε ο Λάμπρος το βγάζανε στραβό. Είναι αυτό που λέμε. Αυτό γινότανε. Ακόμα δεν τον είδαμε για να τον βαφτίσαμε. Γι' αυτό εγώ πάντα αποφεύγω. Κάτσε να το δω, ρε φίλε, τον Μπομπαντίγια. Κάτσε να τον δω τον τέτοιον, τον Ντανίλο. Ναι. Καλά, το μέγα ψέμα με τον Κατίδρα, αυτό τι. Δεν έχει 1000 ευρώ να πάει το παιδί για 1000 ευρώ! Του χρωστάνε 1000 ευρώ και δεν του τα δίνουνε! Και... Η επιτροπή τη ΕΠΟ δικαιώνει την Παεάρης γιατί όχι μόνο είχε πάρει τα 1000 ευρώ, είχε πάρει και παραπάνω. Τον είχαν δώσει και παραπάνω. Ας βάλουμε μια. Με θύμισε ο Αριστοτέλης, ναι, τώρα τον Τάνι. Να το κλείσουμε γιατί αυτή την κουβέντα μπορεί να την κάνει εσύ για καμιά ώρα ακόμα. Δεν... Όχι, δεν θέλω να την κάνω καμιά ώρα. Μιλάω για 2-3 περιπτώσεις τώρα. Α, για 2-3 περιπτώσεις, μάλιστα. Λοιπόν. Ευχαριστώ. Κάπου να το είχαν παίξει αριανά μετά το θέμα όμως. Ναι, οκ. Okay. Αποτύπωμα. Ποιο? Δεν μπορεί να ανοίξει. Το μήνυμα πάνω φαίνεται. Δεν φαίνονταν. Τηλέφωνο 2-3-10-7-51-9-33. Ακολουθεί. Αριστοτέλη, στείλε μου λίγο το μήνυμα που του στείλε. Να το διαβάσω εγώ στον αέρα. Για το παιδί αυτό. Δεν ήταν τον Αριστοτέλη. Τώρα ήταν τον Αριστοτέλη. Το άλλο ήταν από. Τι? Το άλλο το Viber. Με Ντανίλο τα κάποιες μέρες λέμε ήταν την αποχώρηση Κούπερ. Το κλίμα τα στραβό. Λέει ο φίλος. Ναι, άλλο φίλος. Που ο Άρης. Δεν διαφωνώ. Δίκιο έχει. Ναι. Δίκιο έχει. 100% δίκιο έλεγε έχει. Άλλα. Ναι. Δίκιο 100% ναι. Έχει σε αυτό ναι. Που λέει. Βεβαίως. Αλλά αυτό είναι ένα δείγμα. Αυτό ακριβώς θέλω να αναδείξω. Ναι. Ότι δεν κρίναμε όλοι μας και ο Άρης FM και τα αθλητικά. Ναι. Με το σωστό τρόπο. Έμπαιναν άλλα πράγματα στη μέση. Αυτό λέω. Αλλά λες για ένα παίκτη που βλέπεις την εξέλιξή του μετά στην πορεία και λες, πω, τι έχω βάλει. Αλλά όταν έρχεται οποιοδήποτε, δεν πρέπει να βιαζόμαστε. Δηλαδή τώρα θα έρθει αύριο αυτό το παλικαράκι, πώς το λένε, ο Νταλίπη. Έτσι, ο Κέβιν. Κέβιν Νταλίπη. Εύκολο να το θυμόμαστε. Δηλαδή υπάρχει κάποιος ο οποίος θα πει ότι είναι παικταράς και κάποιος άλλος θα πει ότι είναι άσχετος. Πρέπει να το δούμε πρώτα. Ακριβώς. Απλά τότε οι κριτικοί εκπορεύονταν. Καλό. Από άλλα κριτήρια. Αυτό. Ωραία. Θέλω να αναδείξω. Και δεν πρέπει να το επαναλάβουμε ποτέ γιατί κάναμε λάθη όλοι. Πρέπει να μάθουμε τα και λάθη. Και πανηγύριζαν οι δίπλα. Τρογόμασταν μεταξύ μας εμείς και πανηγύριζαν οι δίπλα. Αυτό θέλω να αναδείξω. Να τώρα. Αδερφός ο Σάμα. Ήδη έχει κανονίσει που θα πάμε στην Ολλανδία. Αριστοτέλης, περίμενε. Ισχύει 100% αυτό που λέει. Μπράβο, φίλος. Όλοι αλάκες ήμασταν. Αλήθεια είναι. Φίλος μου ο Αριστοτέλης. Καλό παιδί. Έτσι. Νομίζω ότι πρέπει να σε διαδεχτείς το όλο. Στο... Όχι. Αριστοτέλη τον τρως. Έλα αδελφέ μου. Ποτέ Παπαδόπουλος τέτοια. Κόλλη τι έχετε γίνει. Αδελφός. Μια μέρα θα με φάτε. Γιώργος Ματζιούκς και ώρα για μπλε ακολουθούν στο Λίμπερο 107,4. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη Δευτέρα λίγο μετά τις 5. Να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο. Να είστε καλά.